Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα, παιδιά. Ποιο είσαι εσύ? Εγώ είμαι η Ειρήνη Φράσκου. Και εσύ? Η Ελένη Πούλου. Τέλεια. Πού είμαστε? Λίβερο 107,4. Και τι ακούμε? Μπουγάτσα με hangover. Τι κάνεις εδώ? Εγώ ήρθα να σε δω. Είδα φως και μπήκα. Γιατί μου έλειψες. Ήρθα να σε δω. Ναι. Εκεί ήρθα και για να ξεκουράσουμε λίγο τη φίλη μας την Ελένη την Μπούντου, που η καημένη έχει γίνει. Να σου πω κάτι, έγινε λάστιχο και γίνονται και τόσα πράγματα δεξιά-αριστερά. Εμείς πόσο καιρό έχουμε να τα πούμε, τρεις εβδομάδες? Τρεις, νομίζω. Τρεις, ναι, εβδομάδες. Και πώς αφήσαμε τον κόσμο οι δυο μας, με μια αναμονή. Ναι, με την αναμονή Βέρμπλου. Τον είχαμε αφήσει. Ναι, ναι. Ήρθε το αγόρι. Ήρθε, ναι. Το αγόρι μου και μπαίνει και αποστολή. Το είδα και σε σκέφτηκα κατευθείαν. Είμαι αθαγαρή. Έτσι λέει. Θέλω να με σκέφτεστε όταν γίνεται κάτι με το Βέρμπλουμ, το οτιδήποτε. Χθες ανέβασε και φωτογραφία από το δωμάτιό του με ηλιοβασίλαμα και καφεδάκι. Όχι, η Νίνα ανέβασε με σουρωτή. Με σουρωτή? Ναι, ότι πίνουμε sparkling water και βλέπουμε το υπέροχο ηλιοβασίλαμα. Της έχει άρεσε ξεχυθεί, της Νίνας. Έχει αρχίσει τις βόλτες. Αλήθεια. Ναι. Πολύ φίλη, θα την πάρω μαζί μου έξω. Χθες το πρωί έγραψε, η οικογένεια κοιμάται, εγώ έχω ξεκινήσει τις βόλτες πρωί-πρωί. Έτσι, και έκανε βόλτα στην παραλία μπροστά στο Λευκό Πύργο. Η Νίνα εντωμεταξύ είναι η μόνη σύζυγος που θα πηγαίνουν να βγαίνουν φώτο μαζί της οι οπαδοί. Αφού έχει γίνει φίρμα, έτσι όπως έγινε το πράγμα. Έχει καταλάβει ότι το σπίτι της δεν θα είναι ο Λευκός Πύργος, έκταση. Το έχει καταλάβει, νομίζω. Μήπως την παρεξηγήσαμε λίγο, ρε παιδί μου, μήπως τελικά... Μωρα γλυκούλα είναι. Ναι, μήπως και αυτή, γλυκούλα εντάξει. Είναι, ναι. Ήρθε, βάλανε και στα μωρά τα μπλουζάκια, Το είδα, ναι. Τι ωραία φωτογραφία, πολύ ωραία. Εδώ είμαστε λοιπόν στο Λίμπερο 107,4, ακούτε Μπουγάτσα με hangover, με το γνωστό πλέον εναλλακτικό δίδυμο. Βεβαίως. Πούλου Ελένη, Φράσκου Ειρήνη. Το κορίτσι μας, Φράσκου Ειρήνη, έχεις να τα ακούσεις από το Λύκειο, πες, έτσι ανάποδα. Φράσκου Ειρήνη, ναι, έχω να τα ακούσω από το Λύκειο και μάλιστα όταν πρώτο άρχισα να γράφω, το έγραφα κάτω στην επιμέλεια και μου είπαν ότι πρώτα το όνομα και μετά το επίθετο. Ποιον έχουμε στην κονσόλα, τον ένα το μοναδικό που επέστρεψε επιτέλους στην Μπουγάτσα με hangover, Σωτήρη Δασκαλάκη, την κινητή αυτή εγκυκλοπαίδεια σε ό,τι έχει να κάνει με αθλητισμό και ειδικότερα του ΠΑΟΚ. Στις μουσικές επιλογές και στον ήχο. Λοιπόν, έχουμε πολλά πράγματα. Πολύ σήμερα πράγμα. Ξεκινάει το πρωτάθλημα. Χαμός θα γίνει. Θα κάνουμε ένα πέρασμα. Ναι. Έχει ένα πολύ ωραίο αφιέρωμα το SDNA. Θα δούμε όλες τις ομάδες, αφίξεις, αποχωρήσεις, στόχους. Ναι. Ωραία. Θα αναλύσουμε την ευρωπαϊκή σπουδαία βραδιά του Δικεφάλου. Ποια Μπενφίκα, τώρα σήμερα παίζουμε με τον Αστέρα. Ναι, αλλά έχουμε μία εβδομάδα να τα πούμε εδώ με τον κόσμο, οπότε έχει μεσολαβήσει ενδιάμεσα και η Μπενφίκα. Βέβαια. Δεν θα αποθεώσουμε δηλαδή τον Αλέξανδρο τον Πασχαλάκη. Μια και δυο. Δεν θα αποθεώσουμε Κρέσπο Βαρέλα. Πώς το είπανε τα παιδιά μας του ΠΑΟΚ 24, ότι και στον ύπνο μου νομίζω έβλεπα τον Κρέσπο μετά από εκείνο το μάτς. Έκανε πολύ καλό Ήταν μάτς. Παντού. Ναι, ναι, έκανε πολύ καλό Ήταν παιχνίδι. Παντού. Θα πούμε περίεργες ειδήσεις, θα πούμε αθλητικά, έχουμε ΠΑΟΚ. Χτυπάει το καλώδιο. Εγώ το χτυπάω, το κάνω κι αυτό. Όλα τα κάνω γιατί μπορώ. Τώρα δεν το χτυπάω. Θα πούμε και για πρωτάθλημα, θα πούμε και για Ευρώπη. Είμαστε στο ενδιάμεσο. Μπήκε ο Σωτήρης μέσα. Ποια μέρα θα μπεις να κάτσεις? Ποτέ. Το λέει και τόσο γλυκά. Θα το πείσουμε μια μέρα. Δεν μπορεί. Το παρακαλάω από όταν ήμουν απλή ακροάτρια. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από το καιρό Ειρηνάκη. Για και για Θεσσαλονίκη και για Χαλκιδική. Γιατί... Ποιο θα πάει Χαλκιδική τώρα σήμερα, παίζει ο ΠΑΟΚ? Θα πάνε και θα έρθουν το απόγευμα. 7 και 4 το παίζουμε. Μια χαρά, παιδιά. 5,5 είναι στο γήπεδο όμως. Ναι. Γιατί είναι και 20.000 βάλει πια. 20.112 διαρκείας, έτσι. Θα το πούμε και στη συνέχεια τι έγινε και πώς ευχαρίστηση ΠΑΕ. Μιλούσα με ένα φίλο πριν κάνα μήνα, όταν βγήκε πρώτη φορά η είδηση ότι η ΠΑΕ σκέφτεται να βάλει κόφτη. Ναι. Και μου είπε, έλα μωρέ τώρα, εντάξει, λες και υπάρχει περίπτωση, άντε να φτάσουμε 16-17.000. Δεν ήξερε. Δεν μιλούσα τόσο καιρό. Όταν περάσαμε το 16 δεν τον πήρα καν τηλέφωνο γι' αυτό. Ενώ μιλούσαμε σχεδόν κάθε μέρα. Και χθες με το που κλείνει, μου στέλνει τη φωτογραφία από το Instagram της ΠΑΕΠΑΟΚ και του λέω, αγόρι μου, επειδή δεν μιλάω τόσο καιρό, κρατιόμουνα. 20.112 και ξεκινήσαμε πιο αργά από τους ανταγωνιστές εισαγωγικά.
Και τελειώνουμε και πιο νωρίς, γιατί άλλοι έχουν και κάτι παρατάσεις. Θα το πάνε. Ας το βγάλουμε Χριστούγεννα. Γιατί όχι. Γιατί όχι. Λοιπόν, πάμε στον καιρό για να ξέρουμε. Εντάξει, στην Τούμπα είναι το κλασικό που τα τσιμέντα απορροφούν όλη τη μέρα τον ήλιο. Φυσικά, ναι, εννοείται. Σαν τα φωτοβολταϊκά. Και μόλις κάτσουμε, θα ανάψουμε. Είναι το κλασικό που έχουμε μέχρι και Σεπτέμβριο. 26 με 31 λέει ότι θα κυμανθεί η θερμοκρασία, ενώ θα επικρατήσουν ασθενείς νότιοι άνεμοι, με ένταση που θα φτάσει στα 3 μποφόρ. Μετά το μεσημέρι προβλέπεται μικρή μεταβολή του καιρού με σποραδική συννεφιά και θερμοκρασία στους 28 και στα 2 μποφόρ τα αεράκια. Κασάνδρα, πρώτο πόδι, αναμένεται ηλιοφάνεια, 26 με 30 βαθμούς και άπνοια. Εκεί Καλλιθέα, Χανιώτη, Πολύχρονο, θα βράσετε δηλαδή. Και στη Σιθωνία, ηλιοφάνεια με θερμοκρασία 26 με 30 και εκεί άπνοια. Άρα όλοι οι δρόμοι που οδηγούν στην Τούμπα. Που δεν έχει άπνοια και έχει και βάουκ. Λοιπόν, τι θα κάνεις σήμερα εσύ? Σήμερα θα δουλεύεις από το γραφείο ή από το γήπεδο? Από το γραφείο εγώ από το γραφείο. Είμαι. Στο γήπεδο θα είναι τελενάκι. Κοίτα. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να κρατηθώ μακριά από την Τούμπα. Όχι, εντάξει, κάποιο πρέπει να μείνει πίσω. Ναι. Έλα, θα μεγαλώσεις. Κι άλλο, θα μεγαλώσω. Θα μεγαλώσεις και θα πηγαίνεις και εσύ στο γήπεδο. Βέβαια. Θα είσαι κάτω στη Μικτή. Ναι. Θα βγάζεις εκεί ρεπορτάζ. Θα είναι πολύ καλά, νομίζω. Θα μ' αρέσει. Αυτή η ανυπομονησία, δηλαδή, θέλω λίγο να μου πεις, γιατί εγώ έχω ένα πρόβλημα εδώ και κοντά ένα μήνα. Ναι. Τις πρώτες φορές επικεντρωνόταν στο μια μέρα πριν και μια μέρα μετά, οπότε ένα τριήμερο. Ήταν λίγο της αϊπνίας, mm-hmm. από τον ξεσηκωμό πριν τον αγώνα και το άγχος και δηλαδή σηκωνόμουν κάτι 5 το πρωί και έλεγα άντε δεν περνάνε οι ώρες, δεν περνάνε οι ώρες. Δηλαδή εκεί που λες θα περάσουν άλλες 5 μέχρι να ξυπνήσω, τις χάνεις και αυτές. Πρέπει δηλαδή, να μετρήσεις δευτερόλεπτο. Και το είχα και μια μέρα μετά γιατί δεν μπορούσα να ησυχάσω από τη χαρά μου. Καταρχήν ξεχνάς κάτι. Τι? Όπως είπε ο Άμρου Άρντα στο συνδρομητικό κανάλι. Ο οποίος έφαγε το χρόνο του προπονητή δηλαδή. Μέχρι τώρα, μέχρι τώρα, everybody in Θεσσαλονίκη sings Dibidai. Οπότε πώς να κοιμηθείς αν θα βάλουμε μετά λίγο Dibidai. Dibidai οπωσδήποτε θα βάλουμε. Ακόμα και την ώρα που μπήκε έτσι με την παρέα που το βλέπαμε εκείνη την ώρα. Έλα λέω παιδιά μπαίνει το Dibidai τώρα. Θα αρχίσει. Θα κάνει τα μαγικά του και από την πλευρά του, ναι. Τα αριστερά. Μας τόνισε και ότι έχει στη συνέντευξη στο ναι. συνδρομητικό, του λένε ότι για το Σαλάχ είστε φίλοι και λέει ναι καταρχήν, μα λέει, έχουμε ίδια μαλλιά. Ίδια μαλλιά λέει. Αν δεν είναι αυτό κοινό στοιχείο μιας φιλίας, τι είναι? Του έστειλε και μήνυμα όμως. Αυτή είναι η είδηση. Είπε όμως ο Άμρο ότι ναι, γιατί άμα κερδίσει ο ΠΑΟΚ θα ανέβει η Λίβερπουλ. Μα το έχουμε γράψει εδώ και καιρό ότι η Λίβερπουλ είναι με τον ΠΑΟΚ. Γιατί ανεβαίνει κατευθείαν στο ΠΟΤ 2 για να αποφύγει αυτές τις μεγάλες ομάδες. Παοκτσάκι ο Σαλάχ. Εννοείται. Όλοι. Αν φαντάσου λίγο μια μέρα να ερχόταν ένα Σαλάχ εδώ. Ωραία θα ήταν. Πόσα διαρκεία θα είχαμε? Α, το 20-40 σίγουρα. Σίγουρα. Πω, πω, πω. Λοιπόν, άκου Ειρήνη, ψώνησες τίποτα φέτος το καλοκαίρι? Να ψώνησα? Ναι, ψώνησες τίποτα. Πολλά πράγματα, ναι. Τι? Ψώνησα ρούχα, ναι. Παπούτσια, καλλιντικά. Κάνα χωριό πήρες? Χωριό? Χωριό. Όχι, χωριό δεν πήρα. Έχει πώς κανένα... γες, ρε παιδί μου, και πας στα μαγαζιά να πάρεις ρούχα? Ναι. Άλλοι πάνε και αγοράζουν χωριά και δεν χρειάζεται να είσαι η Ωνάση, ας πούμε, η Αθηνά ή ο Αμπράμοβιτς ή άλλοι που αγοράζουν χωριά. Αν ήμουν Αμπράμοβιτς δεν θα αγοράζα χωριό, θα αγοράζα ένα στη Μύκονο εκεί ναι. πέρα δίπλα. Άκου τι γίνεται τώρα στη Μεσαρά στην Κρήτη. Προσπόληση έχει βγει ολόκληρο χωριό. Με τους κατοίκους? Όχι, είναι άδειο. Α. Είναι εγκαταλελειμμένο εδώ και χρόνια από τους κατοίκους του. Ναι. Στην αγορά, ενώ για την αγορά και την αξιοποίησή του έχει ήδη εκδηλωθεί ενδιαφέρον από αθηναϊκή εταιρεία. Εντάξει, θα το κάνω. Θα τα γκρεμίσουν, θα το κάνουν καμία. Οι ενδιαφερόμενοι ενδιαφέρονται. Εμφανίζονται διατεθειμένοι τέλος πάντων να προχωρήσουν στην αγορά του χωριού με σκοπό να μετατραπεί σε πρότυπο παραδοσιακό τουριστικό οικισμό. Δηλαδή. Είναι όλο πέτρα, όπως βλέπουμε εδώ τις φωτογραφίες. Ναι, ναι. Σελίδα στο Facebook να πούμε ότι είναι Δία Παύλα Σος, SOS, τη Μεσαρά. Κάνουν και έξυπνο πρόμο. Ωραίο, ναι. Κάποια παιδιά τώρα το έχουν αναλάβει. Κάποιοι κάτοικοι από διπλανό χωριό, κάποιοι που έχουν καταγωγή από. Κοίτα, όπως το βλέπω έτσι, ξέρεις τι θα το φανταζόμουν. Για πες. Θα το φανταζόμουν μια κατασκήνωση αυτό.
Και να χαλάσεις όλα αυτά τα πέτρινα. Όχι, είναι όπως να τα χαλάσεις. Έχεις πάει στο μαραθώνα στο Μαρμαρά? Όχι. Στο μαραθώνα, πώς μου ήρθαν μαραθώνες. Πώς λέγεται, κόλλησα. Κόλλησα, θα το θυμηθώ. Πάντως έτσι όπως το βλέπω, γιατί να τα γκρεμίσεις. Θα τα έφτιαχνες λίγο μια χαρά. Πολύ ωραία. Είναι πάρα πολύ ωραία. Και αν το κρατήσουν έτσι όπως είναι όλο πέτρινο και γίνει όπως το θέλουν παραδοσιακός οικισμός, νομίζω ότι καλά, η Κρήτη ούτως ή άλλως πνίγεται κάθε χρόνο από τουρίστες. Καλά, ναι, εντάξει. Θα γίνεται ωραίος πανικός εκεί. Για να το βγάλουν μετά στο Airbnb. Δεν έχει βγει ακόμα. Υπάρχει πρόβλημα. Πέντε πρώτη βραδιά. Υπάρχει πρόβλημα στον τουρισμό φέτος λόγω Φυσικά Airbnb. Και υπάρχει Airbnb. Γιατί υπάρχει το Airbnb τους. Έχει βγει και ονομασία παρατουρισμός. Πώς είναι η παραπαιδεία, τα φροντιστήρια. Ενέρεση, ιδιαίτερα. Έχει βγει παρατουρισμός. Τους έχει... Είναι πεσμένη φέτος η Χαλκιδική, έτσι. Και η Θεσσαλονίκη πιο ανεβασμένη. Εγώ φέτος τον Αύγουστο προσφέρω λίγο τόσο κόσμο στη Θεσσαλονίκη. Δηλαδή. Είχαμε πολύ τουρισμό. Ήταν κανονικά. Δηλαδή, εγώ πάνω κατέβαινα με τα αστικά κάθε μέρα για να πηγαίνω στο site. Και ήταν κανονικά κόσμο. Λες και είναι, ξέρω, Ιούνιος. Και είναι οι περισσότεροι ξένοι, δεν είναι Έλληνες τουρίστες από αλλού. Πολλοί Σέρβοι, πολλοί Ρώσοι. Έχει ανέβει πολύ Θεσσαλονίκη σε αυτό το κομμάτι. Μήπως έρχονται να δουν τον ΠΑΟΚ. Α, καλά. ήμουν στην μπουτίκ μια μέρα. Το τι Γερμανούς, καλά Ρώσους εννοείται, Σέρβους. Και είχε και πολλούς Ολλανδούς. Τους οποίους κάποια στιγμή κάτι με ρωτήσανε στα αγγλικά για πληροφορίες, γιατί ήμουν δίπλα τους. Και τους ρωτάω από πού είστε, λέει η Ολλανδία. Λέω Άγιαξ, λέει ναι, εννοείται. λέω και εδώ τι κάνετε, λέει καλοκαίρι χωρίς ΠΑΟΚ γίνεται. Είπαμε να δούμε και φέτος. και θα μπείτε και στο γήπεδο, λέει φυσικά. Ορίστε. Κανονικά δηλαδή. Είναι ο αθλητικός τουρισμός αυτός. Πώς είναι ο θρησκευτικός που ξεκινάνε οι κυριούλες και πάνε στα μοναστήρια δεξιά-αριστερά που έρχονται οι Ρώσοι και τους βλέπεις που κυκλοφορούν οι κυρίες με τα μαντήλια στο κεφάλι και πηγαίνουν σειρά-σειρά τις εκκλησίες της Θεσσαλονίκης, τις παλιές, Αγία Σοφία, Αχαιροπίτου, Γοργοϊπίκο, δεν ξέρω εγώ τι. Έτσι είναι και ο αθλητικός τουρισμός. Τα παξάκια μας τώρα που πήγαν η Πορτογαλία, δεν κάνανε στη Λισαβόνα εκεί πέρα το tour. Καλά, εννοείται. Στη Λισαβόνα δεν θα κάνουν. Δηλαδή, πού να περάσουμε και ομίλους. Δεν θα κοιμηθώ. Δεν θα κοιμηθώ μέχρι την Τετάρτη, το ξέρω. Και για σήμερα έχω ανυπομονησία όμως. Δεν το βάζω δεύτερη μοίρα. Και εγώ και για σήμερα πολύ. Το θέλω πολύ. Είναι και αυτό το μείον 2 που ξεκινάει ο ΠΑΟΚ από την περσινή τιμωρία. Σίγουρα δεν υπάρχουν χώροι για απώλειες. Αλλά περιμένω αυτό το Ποπόλα ως και τη ομάδα δύο φορές την εβδομάδα. Και τρεις μη σου πω σε λίγο καιρό. Εσύ είναι και τρεις, δηλαδή δεν γίνεται να είναι και κάθε μέρα. Να πάρεις εκεί πέρα 100 παίκτες, να τους έχεις εναλλακτική 11 κάθε μέρα. Να έχεις να βλέπεις. Χαίρεσαι. Και βλέπω και οπαδούς άλλων ομάδων που χαίρονται. Έχει περάσει σε ένα επίπεδο πλέον. Παλιά έβλεπε ο καθένας την ομάδα του και ίσως τις καλές χρονιές του Ολυμπιακού, του Παναθηναϊκού π.χ. καθόντουσαν να δουν όταν έπαιζε και μια ευρωπαϊκή βραδιά να δουν τι κάνουν. Έτσι. Αυτή τη στιγμή αυτό γίνεται με τον ΠΑΟΚ νομίζω. Ναι. Ο μπαμπάς μου είναι Ολυμπιακός. Ωραία. Μιλάμε μετά το 3-2 με τη Σπαρτάκ στη Ντούμπα. Και μιλάμε το επόμενο πρωί, μου λέει μπράβο, τα καταφέραμε. Καλά και στο ημίχρονο μου στείλε μπράβο ΠΑΟΚ. Μεγάλες στιγμές ζούμε σε αυτό το σπίτι. Και την επόμενη μέρα το συνδρομητικό είχε επανάληψει το παιχνίδι. Οπότε του λέω, τον παίρνω τηλέφωνο, του λέω βάλε εκεί πέρα να γουστάρεις ωραία μπάλα. Έχει τη ματσάρα 3-2 το χθεσινό. Αυτό βλέπω ήδη. Βρε, του λέω, μήπως είσαι έτοιμος να πάρουμε και διαρκεία, ήρθε η ώρα να αλλάξεις ομάδα στα γεράματα. όχι, όχι παιδί μου λέει, μόλις απλά χάλασε το χειριστήριο και δεν μπορώ να αλλάξω το κανάλι. Λοιπόν, τι άλλο έκανες εσύ όλο αυτό το διάστημα? Εγώ τίποτα, μόνο δουλειά. Πήγες πουθενά διακοπές εσύ φέτος? Πουθενά δεν πήγα φέτος. Βλέπεις, μα κάτασπρι πουθενά φέτος. Κάτασπρι δεν είσαι, κάτασπρι είμαι εγώ. Εντάξει, εγώ έκανα λίγο. Έκανες κάτι τεχνητά. Εντάξει. Τερτύχια. Αλλά πουθενά πρώτη χρονιά, αλλά δεν πειράζει. Τι σου αρέσει περισσότερο στις διακοπές, θάλασσα ή βουνό? Καντίνα.
Γραφείο. Γραφείο. Εγώ απολαμβάνω. Πώς ήταν εκείνη η διαφήμιση από Serial? Δίνουν συνέντευξη δύο τύποι από stand-up, είναι το διαφημιστικό. Και λέει, εμένα να πάρετε, εγώ θα δουλεύω περισσότερες ώρες. Όχι, απαντάει ο άλλος, εμένα να πάρετε, εγώ θα κάνω υπερορίες χωρίς να τις πληρώνομαι. Όχι, όχι, λέει, εμένα να πάρετε και θα μου δώσετε τα μισά λεφτά από ό,τι δίνετε για τη θέση. Όχι, λέει ο άλλος, εμένα θα πάρετε. Θα δουλεύω τζάμπα, γιατί αυτή η εταιρεία είναι σαν το σπίτι μου. Πραγματικά όμως. Έτσι, θα λες και εσύ, απολαμβάνω τη δουλειά. Τώρα είμαι στην παραγωγική, πώς λένε, star, είμαι σε παραγωγική ηλικία. Ναι, το καλοκαίρι κάνω μόνο tour. Υπάρχει χρόνος για ξεκούραση αργότερα, αλλά αυτή τη στιγμή απολαμβάνω να βρίσκομαι κοντά στους φαν μου. Βέβαια. Το ίδιο λέω και στην Ελένη την Μπούντου. Ναι, με τους ρυθμούς που χτυπάτε. Αυτό της λέω, έλα, εντάξει, τώρα είσαι μικρή, ακόμα χτίζεις, έχεις πράγματα. Ήρθε και το Όσκα, έτσι. Ήρθε το Όσκα, ναι. Θα, για άλλη μια φορά, μαθήματα media από την ΠΑΕ. Πάλι διαφορετικός τρόπος ανακοίνωσης. Θα το πούμε και αυτό στην πορεία. Ποιος σου έχει αρέσει μέχρι τώρα? Verbloom. Verbloom. Το συζητήσαμε και την προηγούμενη εβδομάδα με την Ελένη, που είχαμε μέχρι στιγμής τα δύο. Τα δύο νέα βίντεο, ακπομ και Verbloom, ότι του ακπομ, ok, είναι πιο μπιτά, το πιο νεανικό. Θα το ακούσουμε μετά λίγο. Θα το βάλουμε, ναι. Ray Jones Jr. Ναι. Κομματάρα. Ότι είναι, σου μένει πιο πολύ το τραγούδι. Ναι. Είναι έτσι hip hop. Εμείς στο γραφείο πιο, το έχουμε. Ναι, πιο δυναμικό. Αλλά ταιριάζει και πιο πολύ με τον παίκτη. Γιατί ναι, είναι. Άλλο στυλ, πιο νεαρός, βρετανοθρεμένος, βάζαν και τα οπτικά εφέ με τους καπνούς, τα γιο, τα διάφορα τέτοια. Τώρα όταν έρχεται ένας παίκτης σαν τον Verbloom. Ναι, θες κάτι πιο σοβαρό. Όχι σοβαρό, ότι γενικά η ιδέα το do it yourself σου λέει, ρε Πόντους, τα κάναμε όλα. Μέχρι να έρθεις. Ναι. Τα κανονίσαμε όλα. Μιλάμε για μια αιώνια διαπραγμάτευση στα δικά μας τα μυαλά, η οποία κράτησε από τέλη Μαΐου μέχρι τώρα 15 Αύγουστο. Καταφέραμε, σε φέραμε, τώρα θα τα κάνεις εσύ. Τι έχουμε να κάνουμε, βίντεο παρουσίαση. Πάρε την κάμερα. Αγόραζε μόνος σου την μπλούζα, πήγαινε να την πληρώσεις, φόρεσέ την, άναψε τα φώτα και στην τούμπα, πάρε και την κάμερα και ξεκίνα να τραβάς selfie. Καλά, εντάξει, να σου πω ότι το σημείο που λέει I defend και πέφτει πάνω στους κόνους της προπόνησης που είναι σαν παίκτες όρθιοι. Εκείνη την ώρα μπορείς να φανταστείς τι έγινε στο μυαλό μου, έτσι. σαν να βλέπω απέναντι παίκτες με φανέλα άλλης ομάδας να κάνει, ας πούμε, ένα tackling και να τους πετάει ψηλά. Είναι πολύ δυναμικό. Γι' αυτό και μου αρέσει περισσότερο. Εντάξει, ταιριάζει το βίντεο. Του τέριαζε. Και τώρα έχουμε Αλίν Τόσκα, που είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Ναι. Θα το δούμε και αυτό, τι έγινε στο Twitter, γιατί έπεσαν ερωταπαντήσεις. Γενικά τα τελευταίο διάστημα, και με την Μπενφίκα είχαν ερωταπαντήσεις, ναι, οι δύο λογαριασμοί. ΠΑΟΚ και Μπενφίκα. Εδώ είχαμε την UEFA, δεν θα έχω. Σωστά, είχαμε και με την UEFA, που ρώτησε ποιος πιστεύει ότι θα πάρει την πρόκριση, ήταν η ερώτηση. Ναι, ναι. Και απαντάει ΠΑΟΚ. Μπορούμε να απαντήσουμε εμείς. Ναι, ωραία θα ήταν. Ναι. Νομίζω το εύχονται τόσοι πολλοί που φέτος είναι και λίγο αναπόφευκτο. Ναι. Κι εγώ πρόκριση βλέπω, ξεκάθαρα όμως. Περιμένω, ξέρεις τι περιμένω, να παιχτεί το μάτς την Τετάρτη, να γίνει ό,τι είναι να γίνει. Σταυροκόπημα, παύλα, όλα τα γούρια που έχετε όλοι. Και περιμένω να βάλω μετά ένα τραγούδι, γιατί εγώ στο σπίτι μου με αυτό βάζω σκούπα, θέλω να σου πω, εδώ και ένα μήνα. Όταν κάνω τις δουλειές, δεν βάζεις μουσική. Ναι. Εγώ το βάζω με ένα συγκεκριμένο τραγούδι, το οποίο θα σου το πω το άλλο Σαββατοκύριακο. Θα το βάλω το άλλο Σάββατο, δεν υπάρχει περίπτωση. Like. Νομίζω ότι θα παίζει και σε όλα τα σπίτια. Θα γίνει ringtone, θα το κατεβάσουν όλοι, θα βαράνε έτσι τα ξυπνητήρια, τα ρολόγια, τα τηλέφωνα, σταθερά κινητά, τα πάντα. Εσύ δεν θα το βάλεις, δηλαδή, ηχοκλήσεις. Ναι, πρέπει για λίγο. Τους στίχους τους ξέρεις? Όχι, δεν τους ξέρω. Μπάθε τους μέχρι το άλλο Σαββατοκύριακο, σε παρακαλώ, γιατί εγώ τους έχω μάθει. Θέλω να σου πω ότι είναι σε τρεις διαφορετικές γλώσσες. Είναι στις τρεις επίσημες γλώσσες της UEFA. Στα αγγλικά θα τις μάθω. Στα αγγλικά το μόνο που λέει είναι The Champions και The Great Event. Μόνο αυτά τα δύο. Τα υπόλοιπα είναι στα γαλλικά και στα γερμανικά. Α, γερμανικά ξέρω, τέλεια. Στα γερμανικά θα το μάθω. Τι θα πει την Besten, η καλύτερη? Ναι. The Meister, The Masters. Ναι. Ωραία. Είναι εύκολα. Εύκολα. Ναι.
Είναι τα απλά τα γερμανικά που δεν χρειάζεται να έχεις το. Πώς λέγεται το πτυχίο στα γερμανικά? Το certificate. Certificate, ναι, και το πούμε Mittelstufe. Γιατί στα γαλλικά λέγεται Sorbonne. Ναι, ξέρω, η κολλητή μου που είναι της γαλλικής φιλολογίας. Και πιάνω και είναι, γαλλικά. Ναι. Μπαλέτο. Και μπαλέτο έκανα. Τέλεια. Έκανα μέχρι την τρίτη δημοτικού μπαλέτο. Μετά, μάλλον με κέρδισε η κυλίτσα μου λίγο παραπάνω και στράφηκα στο πιάνο. Δεν πήρα πτυχίο. Είναι καλά, θες γύρω στα 18 χρόνια για να πάρεις πτυχίο στο πιάνο. Πήρα το πτυχίο της αρμονίας όμως. Μπορώ να συνθέσω μουσική δηλαδή, αν θες. Αλήθεια. Ναι. Να φτιάξουμε ένα τραγούδι για τον ΠΑΟΚ. Ένα καινούριο, όλα παλιά είναι. Να φτιάξουμε κάτι καινούριο. Ποιο είναι το αγαπημένο σου? Από τα τραγούδια γενικά. Του ΠΑΟΚ. Η ασπρόμαυρη φανέλα. Α, ναι. Φακτσίδι και φανέλα. Ναι, ναι, ναι. Ναι, εκείνο. Και από σένα να ζητάω μόνο ένα, πώς λέει. Και από μένα να ζητάω μόνο ένα, να φορέσω φακτσίδι και φανέλα. Ναι. Εγώ έχω κόλλημα με το Παρίδι. Ναι, εντάξει. Κόλλημα όμως. Κάθε μέρα θα το βάλω. Τώρα το έχω και έχω κλείσει προς το παρόν. Μέχρι να βάλω το εγώ επόμενο. Εγώ μη σου πω ότι έχω κλείσει, γιατί με κοροϊδεύουν στο site. Τα παιδιά μου λένε σε παίρνει τηλέφωνο για να κόπλωσε. Έχω τον ύμνο της EuroLeague. Και με κοροϊδεύουν. Όχι, είναι ωραίο τραγούδι. Σε παίρνει τηλέφωνο για να κόπλωσε. Μουσικά είναι ωραίο όμως. Μ' αρέσει, έχω κόλλημα. Είναι έτσι epic. Ναι, δεν ναι, είναι. Ναι. Είναι γκράντερ, παιδί. Είναι. Τώρα θα τα αλλάξει όμω την άλλη εβδομάδα. Ναι, εντάξει, πρέπει. Θα βάλει το άλλο το επικό που δεν το λέμε ακόμα. Ναι, όχι, την προηγούμενη εβδομάδα, σαν υποκατάστατο αυτού του τραγουδιού που δεν λέμε ναι. για τα γούρια, βάλαμε εδώ στην εκπομπή με την Ελένη Άννα Βύση τα Σεντόνια. Στάχτηκα κάνω την καρδιά ναι, μου, στάχτηκα και τα δάκρυά μου. Σχετικό. Και εξορκίζω 10 χρόνια στα καινούργια μου Σεντόνια. Ναι, είναι εναλλακτικό. Θα μπορούσαν να το σκεφτούν και για δεύτερο. Δεύτερο τραγούδι, ναι, Champions League. Ναι. Λοιπόν, θα πάμε στο πρώτο διάλειμμα να πάρουμε το καφεδάκι μας, να πιούμε μια γουλιά να ανοίξει το μάτι. Ναι. Δύσκολη μέρα σήμερα. Θα είμαστε όλη τη μέρα στους δρόμους. Πρέπει να βάλουμε πρόγραμμα μέχρι και στον καφέ. Δεν μπορείς να πεις δυο μαζεμένους και μετά ξανά το απόγευμα. Πρέπει να έχουμε πρόγραμμα. Θα βάλουμε όλα, κάτω όλα Super League Ευρώπη, ΠΑΟΚ, Άρη που επιστρέφει. Ναι. Σήμερα πρεμιέρα ξανά για τον Άρη μετά από 4 χρόνια νομίζω. Δευτέρα παίζει. Είναι η πρώτη αγωνιστική όμως, εντάξει. Ναι, εντάξει. Ξεκινάει. 4 χρόνια πέρασαν. 4, ναι. Μετά από 4 χρόνια επιστρέφει και ο Άρης. Θα κάνουμε μια βόλτα από όλες τις ομάδες της Super League να δούμε τι γίνεται. Με αστερίσκο το ότι ξεκινάει, φαντάζομαι, έτσι. Βγήκε η απόφαση χθες ότι όντως θα ξεκινήσει, ναι. αλλά ένα φόβο δεν το έχει στην Ελλάδα. Καλά, πάντα τον έχει ένα μπορεί φόβο. Μπορεί να παίξει, ας πούμε, την πρώτη μέρα. Μην δεν τελειώσει. Ναι, άρα. Μπορεί να ξεκινήσει η πρώτη αγωνιστική και την τρίτη να μας πούμε, παιδιά, τελικά ήταν άκυρο. Ναι, ναι. Δεν ήταν νόμιμο. Ξαναπάμε άλλη μία. Το πρόβα. Εντάξει, θα δούμε. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε αυτό το πρωινό Σαββάτου. Στη συχνότητα του Λίμπερο 107,4 βρίσκεστε. Ακούτε Μπουγάτσα με Hangover με την Ειρήνη Φράσκου και την Ελένη Πούλου. Όλα τέλεια δηλαδή. Έχει ζέστη, λογικά έχετε φτιάξει ήδη το φρέντο σας. Ναι. Ο Βέρμπλου με το που ήρθε έμαθε κατευθείαν να παραγγείλει φρέντο, το είδες. Η Ελένη συνδυάζει τα πάντα με Μάτος, εγώ θα συνδυάζω τα πάντα με Βέρμπλου. Ο οποίος είναι στην αποστολή. Λες να γίνει το καλό. Κοίταξε να δεις. Λογικά τον έχει για να πάρει κλίμα αποστολής. Ναι, όντως ο Λουτσέσκο, άμα άλλος δεν είναι 100% έτοιμος, πολύ δύσκολο να τον βάλει. Ναι. Από την άλλη, αν το μάτς πάει καλά, ναι. δεν ξέρεις ποτέ, έτσι δεν είναι. Υπάρχει μια περίπτωση να τον βάλει για 5 λεπτά. ή αν κάτι δεν πάει καλά, ξέρω. Ειρηνή, εδώ θα είσαι μόνο αισιόδοξη. Βέβαια, είμαι αισιόδοξη. Μα για μένα το να πει βέβαια αισιοδοξία. Εντάξει. Δεν ξέρω, το καταλαβαίνεις. Λοιπόν, εσείς στέλνετε τις καλημέρες σας, προβλέψεις για σήμερα, ποια ομάδα βλέπετε να ξεχωρίζει, γιατί τώρα θα ξεκινήσουμε να κάνουμε μία μίνι ανάλυση της Super League One. Oh. Έτσι δεν θα λέγεται τώρα. Βέβαια. Δεν θα έχει και το ένα δίπλα, για να μην την μπερδεύουμε με τη Super League 2. Γιατί αν κάτι είναι super στο ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο, είναι η ελληνική λίγα. Βέβαια. Στέλνετε μηνυματάκια FM, αφήνετε κενό. Γράφετε ό,τι θέλετε και το στέλνετε στο 54526. Χθες ο Σταύρος κόλλησε όταν του είπε η Ελένη αποστολή στο 54526. Λέει, ποιο τηλέφωνο είναι αυτό? Το τηλέφωνο μας είναι, λέει, που πρέπει να στέλνουμε μήνυμα 54526. Μην με μπερδεύεις. Είναι, πώς λες, πώς το κινητό σου 69700, ας πούμε. Ναι. Άλλοι το λένε 6975.
Εγώ 6, 9, 8, 7. Εσύ πες ένα ψηφίο. Σαν τους Άγγλους. Όταν έχουν να πούνε ένα νούμερο, δεν λένε 15570. Το τηλέφωνο, ας πούμε, για τα μηνύματα δεν θα το λέγανε 54526. Θα λέγανε 54526. 1-1. Είναι, αλλά έτσι χρειάζεται να το επαναλαμβάνεις. Είσαι σίγουρος ότι άλλο. Πώς το λες, εσύ είπαμε? 6987. Και γιατί δεν λες 6987? Δεν ξέρω, για να είμαι πιο ξεκάθαρη. Λοιπόν, πάμε στους 16 μονομάχους. Ο φίλος μας ο Γιάννης ο Σαπουτζάκης. Μάλιστα. Πέρα από τα υπέροχα αφιερώματα που κάνει στα ευρωπαϊκά ταξίδια που κάνει όλη την ώρα και ζηλεύουμε. Και τα παγκόσμια με το, που πήγε στο Μουντιάλ της Ρωσίας. Έκανε ένα πολύ ωραίο αφιέρωμα για το SDNA που βάζει τους 16 της Super League που ξεκινούν φέτος στο μικροσκόπιο. Τους έχει βάλει με σειρά που τερμάτισαν πέρυσι. Ωραία. Μάλιστα. Ξεκινάει λοιπόν με την ΑΕΚ που τερμάτισε με τον τρόπο που όλοι θυμόμαστε πρώτη πέρυσι. Για κάθε ομάδα έχει ένα μίνι ρεζουμέ στην αρχή. Μετά λέει ποιοι ήρθαν, ποιοι έφυγαν. Εδώ στην ΑΕΚ δηλαδή μπορεί να κάνεις ένα μεγάλο σκρολ με αυτούς που έφυγαν. Τον προπονητή, τι προσέχουν, τι ποντάρουν και τι φοβούνται οι κάθε ομάδες. Λοιπόν, εδώ στην ομάδα του Μαρίνου Ζουνίδη που πήγε από τον Παναθηναϊκό με τις δύσκολες συνθήκες που αντιμετώπισε πέρυσι, πάει φέτος στην ΑΕΚ, έχει ξεκινήσει ήδη με τα ευρωπαϊκά παιχνίδια ο Μαρίνος Ζουνίδης. Έφυγαν. Και δεν είναι ότι έφυγαν, ήταν όλοι και ενεργοί πέρυσι και βασικοί παίκτες της ομάδας. Μασούντ. Πού είναι ο Μασούντ, ξαναγύρισε τώρα στον Πανιόνιο? Ξαναγύρισε στον Πανιόνιο. Δανεικός δεν ήταν? Ναι. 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 Άνταμ Τζανετόπουλος, ο οποίος νομίζω πήγε Απόλλων Σμύρνης. Ναι, Απόλλων Αθηνών είναι. Γιάννης Ανέστης. Ξέρεις τι, είναι ότι διαβάζεις τα ονόματα και σου έρχεται όλο αυτό το κλίμα που έβγαινε κατά τη διάρκεια της σεζόν, ότι... Ποιος Πασχαλάκης, ξέρω εγώ. Ναι, έχω Ανέστη. Ναι. Όγνε Βράνιες, ο οποίος πήγε και πρόλαβε και πήρε και κόκκινη και γύρισε για διακοπές. Σου λέει δεν θα παίξω, δεν θα παίξω. Σου πάω μια βόλτα με το κότερο. Βέβαια. Γιάκομπε Γιώχανσον, ο Λάζαρος Χριστοδουλόπουλος με όλο αυτό το σύριαλ που κατέληξε στον Ολυμπιακό. Σέρχιο Αραούχο και Παναγιώτης Κονέ. Ήρθαν Στράτος Βάρνας, Πέδρο Βίτορ, Αλεφ. Αλεφ μου θυμίζει, έχεις δει το Frozen? Δεν το έχεις δει. Εζέκιελ Πόνσε, Λούκας Μπογιέ, Μάριος Οικονόμου, Σεραφείμ Γιαννίκογλου, Μάρκο Λιβάγια. Γιατί τον έχεις τους ήρθαν? Επειδή αποκτήθηκε. Ναι, μάλλον. Και Χρήστος Αλμπάνης. Οι καλύτερες μεταγραφές της ΑΕΚ συμπληρώνει το ρεπορτάζ, το αφιέρωμα. Τα τελευταία χρόνια είναι οι εσωτερικές. Μια τέτοια δείχνει στο ξεκίνημα ο αναγεννημένος Κλωναρίδης. Αν οι Αργεντινοί Μπογιέ και Πόνσε μπουν γρήγορα στο πνεύμα της ομάδας και προσφέρουν άμεσα, όσα και ο επίσης νιόφερτος Μάριος Οικονόμου, τότε η ΑΕΚ αλλάζει επίπεδο. Ποντάρει στην ομοιογένεια, στην τακτική αρτιότητα του Ζουνίδη, στους πολλούς Έλληνες που έχει, στο ότι είναι ήδη στρωμένη ομάδα με ρόλους και δομές, στην ψυχολογία νικητή που έδωσε το περσινό πρωτάθλημα. Τι φοβάται? Δεν έχει το κλασικό striker των 15 συγκόλ. Ζορίζεται απέναντι σε αντιπάλους που παίζουν ταμπούρι σε εισαγωγικά. Οι όμιλοι του Champions League ενδεχομένως τη ζαλίζουν, ενώ το ΟΑΚΑ παραμένει μία άβολη έδρα για αυτήν. Και θα σε πάω τώρα. Σε αυτά μόνο για τον Ζωνίδη συμφωνώ. Ναι. Να σου πω την αλήθεια. Ναι. Έκανε δηλώσεις ο Σιμόες σήμερα. Έκανε και αυτός. Ναι. Αυτό που έχει πάντα σημασία είναι να κοιτάς τη δική σου συμπεριφορά. Στη συμπεριφορά εννοείς το είμαστε τρομοκρατημένοι. Ναι. Μάλλον. Δεν με απασχολούν αυτά που λέει ο προπονητής του ΠΑΟΚ. Δεν τα διαβάζω καν. Αυτό που καταλαβαίνω εγώ είναι ότι γίνονται κάποια πράγματα ώστε να παιχθούν παιχνίδια έξω από τον αγωνιστικό χώρο. Ακριβώς αυτό λέμε από πέρυσι. Για τους ποδοσφαιριστές και ειδικά για εμάς, αυτό δεν πρέπει να είναι καθόλου σημαντικό. Δεν δίνουμε σημασία και δεν πρόκειται να μας επηρεάσει. Η δικιά μας δουλειά είναι άλλη. Συμφωνούμε πάλι, Αντρέ. Η δουλειά τους είναι να παίζουν, σωστά? Υποτίθεται. Ναι. Το έχω ξαναπεί και στο παρελθόν, η ΑΕΚ ήταν απολύτως δίκαιη πρωταθλήτρια της περσινής σεζόν. Ας πει ότι ήταν
νόμιμα πρωταθλήτρια. Θα το δεχτώ. Αυτό που όπου σταθούν και όπου βρεθούν πρέπει οπωσδήποτε να επαναλαμβάνουν ότι είναι δίκαια πρωταθλητές. Τι καούρα. Κοίταξε, θέλεις να σου πω κάτι. Ναι. Μετά τον Ιούνι, που ναι, δεν θα είναι πια ούτε δίκαια ούτε άδικα, δεν θα το ξαναγκούσουμε και θα γλιτώσουμε. Ναι. Οπότε τελείωσε το θέμα. Και να σου πω κι εγώ το κάτι άλλο που έβλεπα προχθές στο SDNA, κάτω από ένα άρθρο τα σχόλια, ρε παιδί μου, έβλεπα. Ναι. Α, και εμένα μου αρέσει αυτό. Έγραφε. Να παίρνω κλίμα από τους αναγνώστες. Ναι, κι εγώ πάντα διαβάζω. Έγραφε για τον Άρη. Α, ήταν ένα άρθρο, ναι, που έλεγε ότι για το Σιώπη και τον Άρη, τέλος πάντων. Ναι. Και σχολιάζει ο άλλος από κάτω και λέει: συγγνώμη ρε παιδιά, αλλά τώρα με αυτές τις μεταγραφές που έχει κάνει η ΑΕΚ και με αυτές τις μεταγραφές που έχει κάνει ο Άρης, ποιος είναι σε καλύτερη τι διαφορά μοίρα έχει μια ομάδα από την άλλη, δηλαδή. Καμία. Πόσο χειρότερη είναι αυτή που πήρε ο Άρης, και όντως, αν ναι, το παρατηρήσεις. Έχει δίκιο. Δεν έχουν, δηλαδή, θέση με θέση, δεν έχουν τραγικές διαφορές. Όχι. Πραγματικά. Δηλαδή τα ποιοτικά χαρακτηριστικά που έχουν παίκτες στις αντίστοιχες θέσεις. Ναι, ναι, δεν θεωρώ ότι ενδιαφέρουν πολύ. Δηλαδή, άντε να μιλάμε για ένα-δύο παίκτες της ΑΕΚ, οι οποίοι ίσως να είναι έτσι ένα level παραπάνω, αλλά όλοι οι υπόλοιποι δεν έχουν κάποια διαφορά για μένα. Ναι. Έχεις δει καθόλου παιχνίδια ΑΕΚ? Ναι, φέτος. Είδα. Ευρωπαϊκό. Είδα το προχθεσινό, πότε ήταν. Με ποιον παίζανε? Με τη Βιντεώτο, ναι. Με τη Βίντι. Και άκουσα μέσα στα ίδια 30 δευτερόλεπτα τα ονόματα Χουλτ, Ουζουνίδης, Κλωναρίδης. Και λες, τώρα τι ομάδα βλέπω. Πραγματικά. Είναι η ΑΕΚ που είχε πει ότι εμείς δεν θα πάρουμε κανέναν από τον Παναθηναϊκό. Όχι, όχι, δεν θα και έχει πάρει, άντε το προπονητή, κάνεις μια μεταγραφή, είναι λογικό, εντάξει, δεν έχει, ναι, σχέση, okay, με προσφυγές οικονομικά κτλ. Το ότι είχαν πάρει, νομίζω, τον υπεύθυνο φυσικής κατάστασης, γυμναστή, τι είχαν πάρει, φυσιοθεραπευτή, ναι, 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 κάτι, ναι, τέτοιο. Ναι, ναι. Παίκτες και τα λοιπά. Τι... Εδώ ακούγεται τώρα, είδα σε κάτι από αυτά τα πολλά άρθρα που βγαίνουν με μεταγραφή, ναι, μπάσκετ, ναι, ναι, τσιμπήσουν τίποτα. Είδα μέχρι και το Μπέργκ και Μολέδο για ΑΕΚ. Αλλά από τον Παναθηναϊκό δεν παίρνουν τίποτα. Όχι, όχι. Προς Θεού. Λοιπόν, πάμε στην παοκάρα μας. Πάμε, πάμε. Είναι η καψούρα το αποθυμένο, η λαχτάρο, ο καημός όλων των οπαδών του. Διότι καλή Ευρώπη, ακόμα καλύτερο το Champions League. Καλά τα δύο σερί κύπελα δηλαδή. Βρε Γιάννη. Ναι, ναι. Όλα αυτά είναι υπέροχα. Όμως αυτό που λείπει σε όλους είναι το ένα πρωτάθλημα. Φέτος, παρότι ξεκινά από το μείον 2, έχει ό,τι χρειάζεται για να κόψει πρώτο στο νήμα. Μοιάζει πιο υγιής, πιο γεμάτος από ποτέ. Κράτησε τον ίδιο προπονητή, τον ίδιο κορμό που πέρυσι, πρόσφερε διαστημικό ποδόσφαιρο και πρόσφερε μεταγραφικές πινελιές εκεί που πονούσε. Τα 20.000 και κάτι διαρκείας, 20.112 είπαμε, μαρτυρούν πολλά για την κάψα που υπάρχει. Θεωρητικά δεν του λείπει τίποτα. Ήρθαν Πόντους Βέρμπλουμ, Τσούμπακ Πομ, Λέο Ζαμπά, Ευγέν Χατσερίντι, Άμρου Άρντα, Λάζαρος Λάμπρου και Αλίν Τόσκα. Έφυγαν Γιάννης Μιστακίδης, Αχιλέας Πούγκουρας, Μάρσιο Αζεβέδο, Πέδρο Ενρίκη, Ευθύμης Κουλούρης, Δημήτρης Χατζησαΐας, Έργους Κάτσε, Τζάλ Μακάμπος και Μάριν Λέοβατς. Εντάξει, από πέρυσι ο Μάριν. Ναι. Προπονητής Ρασβάν, Εγγύηση. Ο στρατηγός, όπως λέει και η ΠΑΕ, ναι, στα, ναι, social media. Πεθαίνω για αυτά τα hashtag, πεθαίνω. Ποιους να προσέξετε, τι να πρωτοπροσέξεις, τον Killer Πρίγιοβιτς, τον King Kong Βαρέλα, τον απόλυτα ηγετικό Βιερίνια, δεξί back scorer Λεωμάτος, το βελούδινο Μαουρίσιο ή τον πολεμιστή Βέρμπλουμ. Ένα ρόστερ γεμάτο αστέρια, αλλά και ανερχόμενο στάρ, όπως είναι ο Δημήτρης Λιμιός, ο Αλέξανδρος Πασχαλάκης, Λέο Ζαμπά, σιγά σιγά περνούν στο επόμενο επίπεδο. Ο Πέλχας πού είναι? Το ξέχασε, σίγουρα. Ή είχε περιορισμό στις λέξεις. Ένα από τα δύο. Δεν ξεχνάς, Πέλκα. Δεν γίνεται, ναι, συμφωνώ. Ναι. Πού ποντάρει στην ποιότητα, στην κάψα, στην τρέλα των οπαδών του, στην έδρα, στην κεκτημένη ταχύτητα από πέρυσι, στη φόρα που έχει πάρει, στην ψυχολογία, στη διοικητική σταθερότητα και στην προπονητική ευφυΐα του Λουτσέσκου. Δεν είναι και λίγα. Όχι. Λοιπόν, και τι φοβάται. Όπως δίδαξε η πρόσφατη ιστορία, τα 0-3 άνευ αγώνα. Για το οποίο δεν ευθυνόμαστε εμείς, την αργή εφαρμογή του VAR, πάλι δεν είναι στο χέρι μας, την πιθανή κούραση από προσανατολισμό λόγω Ευρώπης, ρασβάν έχουμε, ναι, θα τους κρατήσει σε πρόγραμμα, είμαι σίγουρη, ξέρει πώς να τα διαχειρίζεται, και το δύσκολο πρόγραμμα στην αρχή σε συνδυασμό με το μείον 2. Το μείον 2 είναι το χειρότερο για μένα.
Το μείον και το μοναδικό που έχουμε εις βάρος μας φέτος. Ξέρεις τι λέει ο μπαμπάς μου. Τι? Δεν με πειράζει, λέει, που ξεκινάμε μείον 2. Με πειράζει, λέει, που ξεκινάω τη χρονιά, λέει, και κάτω από τον Άρη. Ναι. Να σου πω κάτι. Αυτά όμως δεν έχουν λείψει σε όλους μας. Ναι. Καταρχάς να πούμε ότι ομάδες όπως ο Άρης είναι το ίδιο με τον ΠΑΟΚ. Πρέπει να είναι στην πρώτη κατηγορία. Καλά, και εμπορικά και οικονομικά να το δεις για μία λίγα και σαν εκπρόσωποι μιας πόλης. Κύριος, θυμόμαστε αυτό, όλοι τώρα... εποχές που είχε η Κρήτη 3-4 ομάδες και η Θεσσαλονίκη είχε μόνο μία, ας πούμε. Ναι. Δεν είναι ωραίο. Και άλλη εμπορικότητα έχουν τα μάτς όταν ξέρεις ότι θα έχεις παραπάνω ντέρμπι. Ναι, ισχύει. Δεν γίνεται. Δηλαδή ο Άρης να πρέπει να είναι στην πρώτη κατηγορία. Πέρα από το ότι πρέπει, από τη στιγμή που ανέβηκαν, έχουν κάνει και πολύ τίμια προσπάθεια σαν ομάδα. Δηλαδή εγώ επειδή τώρα το καλοκαίρι με τις άδειες και αυτά πιο πολύ έτυχε να ασχοληθώ με Άρη. Δηλαδή θεωρώ ότι έχουν κάνει μια πολύ αξιοπρεπή ομάδα. Ναι. Τους βλέπω καλά, στη μέση και προς τα πάνω, ας πούμε. Δηλαδή θα πάνε καλά, πιστεύω. Μακάρι. Νομίζω ότι είναι κέρδος για το ελληνικό ποδόσφαιρο, οικονομικό, γοήτρου. Δεν γίνεται να λείπει. Είναι πολλά. Είναι πολλά. Γι' αυτό λέμε για επιστροφή και δεν λέμε για άνοδο. Ναι. Δηλαδή θα πεις ότι ανέβηκε η Λαμία. Η Λαμία, μπράβο, ναι. Ενώ ο Άρης επέστρεψε. Έτσι, έτσι είναι. Πάμε στον Ολυμπιακό, φιλενάδα. Ναι, θυμάσαι 2 Απριλίου τι είχε πει, έτσι. Είχαμε και αυτούς προχθές. Σταμάτα. Σταμάτα. Δεν είναι σωστό. Ναι. Είδαμε και τις δηλώσεις του προπονητή. Της Βίντι. Εγώ έπεσα από τα σύννεφα. Αποκλείεται να γίνονται τέτοια πράγματα. Δεν τις είδα τις Βίντι. Τις δηλώσεις δεν τις είδες του προπονητή της Βίντι? Όχι, μόνο διάβασα για τον Μαρινάκη και τον κύριο Σάβα, αυτά που είπαν για τη Βίτσε και τα λοιπά, λοιπά. Όχι, το καθιερωμένο διάγγελμα της εβδομάδας, γιατί την προηγούμενη εβδομάδα διαβάσαμε το πρώτο της σεζόν. Ναι, ναι, ναι. Που μιλούσε για την ομαδάρα που θα πετάει 3-4 γκολ μέσα στο Καραϊσκάκι. Και φυσικά στο φινάλε ο κύριος Σάβας είπε και το κάναμε για να αφιερώσουμε αυτή τη νίκη που αλλού. Στον πρόεδρό μας που ξοδεύει όλα τα χρήματα, βέβαια, και δίνει τη ζωή, ναι, ναι, του και το είναι του για την ομάδα. Τα ίδια είπε και χθες και προχθές. Ναι, τα ίδια. Ότι αυτή η ομάδα είναι για αυτά, για αυτά, για αυτά και ότι το Καραϊσκάκι πάντα είναι το καλύτερο γήπεδο. Η ομάδα θα πετάει 3-4 γκολ, δεν θα έχουμε πρόβλημα. Γιατί διάφοροι λέει, λέγανε ότι έχουμε πρόβλημα επιθετικό. Δεν θα έχουμε. Γιατί όταν παίζεις με ομάδες όπως η Βίντι, είναι γερά τεστ αυτά. Ναι, ναι. Καλοκαιρινά και εν ώψη της καινούριας σεζόν. Είχε πει ο Ευάγγελος ο Μαρινάκης, όταν έρθω ξανά δεν θέλω να δω ούτε τα σκυλιά απ' έξω. 2 Απριλίου ο οργισμένος Βαγγέλης Μαρινάκης εξαπέλυσε πρωτοφανή επίθεση στους παίκτες του Ολυμπιακού, υποστηρίζοντας ότι οι περισσότεροι θα αποτελούσαν παρελθόν από την ομάδα. Οι εξελίξεις του τελευταίου τριμήνου έδειξαν ότι δεν αστειευόταν. Με τον Πέδρο Μαρτίνς πλέον στο τιμόνι, οι Ερυθρόλευκοι είναι μια ολοκένουργια ομάδα και φιλοδοξούν να επιστρέψουν στην κορυφή του πρωταθλήματος και τους εγχώριους τίτλους. Σίγουρα δεν ξεκινούν ως φαβοροί. Δεδομένα όμως, ουδής μπορεί να τους υποτιμήσει. Στοιχηματικά πρώτος με 1-2 είναι ο ΠΑΟΚ. Ναι. Δεύτερη και τρίτη αναλλάσσονται, είναι ΑΕΚ και Ολυμπιακός, έτσι. Ποιοι έφυγαν, εδώ κι αν έχει σκρολ. Εντάξει. Βέργος, Τζούρτζεβιτς, Έγχελ, Τασουλής, Ρωμαό, Τζίτζα, Οφόε, Σίλβα, Πρωτό, Σεμπάρης, Βάνη, Σίβουσιτς, Μποτίας, Διέλαρ, Λαΐφης, Βιάννα, Μυραλά, Ζηλέ και Μανθάτης. Μάλιστα. Είναι μια δεύτερη εντεκάδα. Τι εντεκάδα αυτή είναι? Αποστολή. Ναι. Ήρθαν Χασάνκι, Γέρμε, Νάτχο, Τωροσίδης, Μεριά, Μιράντα, Ποτένσε. Ποντένσε ή Ποτένσε, θα το λύσουμε κάποια στιγμή. Γκιγέρμε ή Γκιλιέρμε, που γράφονται και με τα δύο. Είναι Γαλλός. Μόνο να τους ρωτήσεις. Είναι Γαλλός. Γιατί τα δύο L στα γαλλικά προφέρονται με γάμα. Δεν ξέρω, πρέπει να το ρωτήσουμε. Ευαγγέλου, Μπουχαλάκης, Φετφατζίδης, Καμαρά, Τσιμίκας, Βουκοβίτς, Μασούρας, Μάνος, Γκερέρο, Γιαννιώτης. Το Γιαννιώτη, να σου πω ότι πιστεύω πολύ σε αυτό, σοβαρά. Και εμένα μου αρέσει. Και θυμάμαι, νομίζω από τον Πανσεραϊκό ξεκίνησε, είχε ξεκινήσει πριν
πάρει μεταγραφή για τον Ολυμπιακό, αλλά τον είχαν δανεικό για να αποκτήσει ρυθμό και παιχνίδια. Και χαίρομαι για την εξέλιξή του. Πέρυσι θυμάμαστε όλοι πολύ καλά τι έκανε στον Ατρόμητο. Ναι. Νομίζω πρώτο γκολ είχε φάει στην Τούμπα όταν είχαν έρθει, έτσι. Δεν είχε φάει γκολ. Ναι, ναι, ναι. Χριστοδουλόπουλος και Σιώπης, προπονητής Πέδρο Μαρτίνς. Ποιους να προσέξετε, Λάζαρος και Ποντένσε κλέβουν την παράσταση με το καλημέρα. Ενώ με ιδιαίτερο ενδιαφέρον αναμένεται και η παρουσία παιδιών όπως ο Γιαννιώτης και ο Τσιμίκας που καλούνται να σηκώσουν βάρος της ερυθρόλευκης φανέλας. Ποντάρι στον ερχομό μιας σημαντικής προσωπικότητας, όπως είναι ο Λάζαρ Χριστοδουλόπουλος, στην απόκτηση ορισμένων ποιοτικών ξένων που με το καλημέρα της σεζόν αποδεικνύουν ότι είναι καλύτεροι από τους προκατόχους τους. Και στον αθόρυβο πλην δουλευταρά Μαρτίνς. Η αλήθεια είναι ότι μοιάζει να έχει προπονητή, αλλά τα στοιχήματα ήδη είναι πρώτος στη λίστα για το αν θα βγάλει παρέλαση ή όχι. Να ξέρεις. Το έψαξα. Είναι πρώτος. Ωραία. Για το αν θα βγει παρέλαση ή όχι. Τι φοβάται, κάθεται καινούριο στο ποδόσφαιρο, χρειάζεται χρόνο και κυρίως υπομονή. Ο Ολυμπιακός έδειξε και πέρσι ότι είναι ένας οργανισμός που δεν διακατέχεται από ηρεμία και ψυχραιμία, ιδιαίτερα μετά από ανεπιτυχή αποτελέσματα. Ίσως λοιπόν πρέπει να φοβάται περισσότερο από οτιδήποτε άλλο τον εαυτό του. Λοιπόν, να πάμε λίγο στον Άρη. Ναι, ναι. Λοιπόν, κόλλησε λίγο ο υπολογιστής, δεν πειράζει. Ναι. Και τον Παναθηναϊκό τον δίνει τρίτο από το τέλος για να πέσει. Ναι. Ναι. Τραγικό άμα το σκεφτείς. Βγήκε και ένα ρεπορτάζ που έλεγε τις νίκες και τους βαθμούς που πρέπει να συγκεντρώσει σύμφωνα με τα στατιστικά των τελευταίων ετών της Super League, με πόσους βαθμούς έπεφταν. Και είναι δύσκολα. Ναι. Κρίμα, και ο Παναθηναϊκός είναι στις ομάδες Ειρήνη που πρέπει να είναι στην πρώτη κατηγορία. Πολύ κρίμα, ναι. Εντάξει, τώρα. Είναι ομάδες στη Super League. Δεν γίνεται. Τις πιστεύω ότι 50 άτομα μπορεί να μην τις βλέπουν. Μπράβο. Δηλαδή. Η δική τους. Είναι κακό. Ναι. Ναι. Τώρα τον Παναθηναϊκό, ό,τι και να είναι, είναι Παναθηναϊκός. Θα έρθει στην Τούμπα, θα γεμίσει η Τούμπα. Εντάξει, η Τούμπα θα γεμίσει έτσι και αλλιώς. Θα πάει ο ΠΑΟΚ κάτω, θα μισογεμίσει το γήπεδο. Θα παίξει με Ολυμπιακό, θα φουλάρουν τα γήπεδα. Είναι άλλο πράγμα. Είναι, είπαμε, και οικονομικό το θέμα. Ναι. Ναι. Και για τη Λίγκα. Λοιπόν, θα επιστρέψουμε, γιατί ο Σωτήρης είναι αμήλικτος, έκανε νόημα για το διάλειμμα. Ναι, ναι, ναι. Θα επιστρέψουμε με τον Άρη μας. Ναι. Ναι, και Παναθηναϊκό και όλες τις υπόλοιπες ομάδες ένα σύντομο πέρασμα θα κάνουμε. Έχουμε να διαβάσουμε και πρωτοσέλιδα Φόρτσα και Άρης είσαι. Βέβαια. Όλα θα τα κάνουμε. Και μετά θα πούμε και το πρόγραμμα και θα δώσουμε και στοιχηματικές επιλογές. Ετοιμάσου. Χαμός. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε για τη δεύτερη ώρα της εκπομπής. Μπουγάτσα με hangover, Ειρήνη Φράσκο, Ελένη Πούλου πίσω από τα μικρόφωνα. Και είχαμε ξεκινήσει από το προηγούμενο μισάωρο να αναλύουμε τη Super League. Με επιστημονικά τεκμήρια. Ναι, ναι, ναι. Είναι μια έρευνα που θα μπορούσε να δημοσιευθεί σε περιοδικό. Στην που δημοσιεύτηκε, που έλεγε ότι ο ΠΑΟΚ είναι πιο δημοφιλής ομάδα. Αμπόλα. Αμπόλα. Όχι, όχι, μάρκα. Μάρκα. Στη μάρκα. Στη μάρκα. Το οποίο έγινε ένα ταβαντουράκι, ναι, στα, ναι, social. Ναι, βέβαια, όλοι κατευθείαν. Να σου πω κάτι. Εγώ έχω Twitter από το 2009. Ναι. Από την αρχή που μπήκα μου έκανε εντύπωση πόσο πολύ χρησιμοποιούσαν το μέσο οι παοξίδες, ειδικά στους αγώνες. Ναι. Δηλαδή την ώρα που πεζόταν αγώνας υπήρχε αυτό το σχόλιο. Ξέρεις όλα αυτά που μετά τα βλέπεις στο Facebook και λες, το διάβασα αυτό. Ναι φίλε, έχω Twitter από το 9, τα διαβάζω πρώτα εκεί. Ναι, ναι. Μη μου τα δείχνετε από το Facebook ή σε φωτογραφίες στο Instagram, ξέρω εγώ. Ναι. Εμείς τα γράψαμε, εκεί συμβαίνει πρώτα. Γιατί το Twitter είναι άμεσο. Ναι. Δεν θα κάνεις scroll up, δεν θα κάνεις scroll down για να διαβάσεις. Κάνεις ανανέωση και διαβάζεις τι συμβαίνει τώρα. Λοιπόν, μου έκανε εντύπωση από τότε και υπάρχει μια σελίδα, τα Twitter Analytics, που στο φινάλε του Δεκέμβρη κάθε χρονιάς εμφανίζει το καλύτερο tweet βάσει στατιστικών, το hashtag, τι έκανε εντύπωση, χρήστες. Μου έκανε εντύπωση γιατί μέχρι και το 14-15 που το είχα διαβάσει, γιατί μετά απλά χάθηκα, το hashtag του ΠΑΟΚ ήταν το πρώτο αθλητικό hashtag από Έλληνες χρήστες. Ναι. Δείγμα της δυναμικής. Και έρχεται η ΠΑΕ ΠΑΟΚ, η οποία τα χρησιμοποιεί και άριστα τα social media. Ναι, είναι πολύ ενεργή η ΠΑΕ γενικότερα σε όλα, όχι μόνο στο Twitter, γενικά. Είναι ενεργή σε όλα τα social και μόνο που έχει και το δικό της ΠΑΟΚ TV και δεν χρησιμοποιεί μόνο την πλατφόρμα του YouTube, ναι, είναι και σε αυτό μπροστά.
Και δεν είναι μόνο ότι τα χρησιμοποιεί και με ωραίο τρόπο, πρωτότυπο. Λοιπόν, θα πούμε μετά, γιατί θα αναφερθούμε και για τον Αλίν Τόσκα. Πάμε να συνεχίσουμε τη βόλτα μας στην Super League που ξεκινάει σήμερα και πάμε στον Άρη. Στον Άρη, εννοείται. Άρης και δεν είμαι καλά. Η εξορία τελείωσε, το μαρτύριο έλαβε τέλος. Μετά από 4 χρόνια μακριά από τη Super League, ο Άρης επέστρεψε και θέλει να βαδίσει ξανά σε λιμέρια που αρμόζουν στο μέγεθός του. Μπράβο Γιάννη, δεν μπορώ να συμφωνήσω περισσότερο. Μέσα στο καλοκαίρι υπευλήθη σε σαρωτικό lifting, πρόσθεσε πολύ ποιοτικά κομμάτια στο ρόστερ του, κυρίως από την αγαπημένη του Λάτιν αγορά, και με τον έμπειρο Ισπανό coach Πάκο Ερέρα θέλει να αφήσει ξανά το στίγμα του μακριά από περιπέτειες. Η εικόνα του στα φιλικά, κυρίως εκτός Ελλάδας, άφησε υποσχέσεις ότι μπορεί να πετύχει. Για διάβασέ μας ποιοι έφυγαν. Έφυγαν Χουσέιν Μιν, Μάρκος Ντούνης, Τέιος Μαραγκός, Μπράνις Λαυνίκιτς, Γιάννης Πασάς, Νίκος Τσουμάνης, Χρήστος Μπούρμπος, Άγγελος Χαντή, Μιχάλης Μπαστακός, Βαγγέλης Πλατέλας, Σίλβα Πίντο, Πασχάλης Κάσος. Εσύ που το παρακολουθείς και λόγω δουλειάς παραπάνω. Ναι. Γιατί εγώ μπορώ να έχω μόνο επιδερμική άποψη. Από αυτούς που έφυγαν ήταν κάποιο βασικό γρανάζι. Θα σου πω. Για μένα ο μόνος που... Και πάλι δεν θα λείψει. Απλά ήταν ένας καλός παίκτης, ήταν ο Πλατέλας, που από ό,τι ξέρω δεν έμεινε επειδή ο Πάκο Έρερα, όχι δεν τον ήθελε, δεν του έκανε, ρε παιδί μου. Για το επίπεδο, λες. Ναι, για το επίπεδο. Μα δεν ταιριάζει στην ομάδα, ίσως. Για το επίπεδο, εντάξει, ο Πλατέλας ήταν ένας παίκτης στον Ατρόμητο. Ήτανε, εντάξει. Είχε εμπειρία Super League γενικά. Ναι, απλά δεν του έκανε. Δεν θεωρώ ότι κάποιος από αυτός θα λείψει στον Άρη. Δηλαδή, ο Μπούρμπος ήταν στον Άρη, έχει μια εμπειρία, αλλά για μένα μεγάλωσε. Δηλαδή, δεν χρειαζόταν να μείνει. Θεωρώ ότι αυτοί που πήραν δεν έχουν καμία σχέση με αυτούς που έφυγαν. Ναι, δηλαδή εντάξει. Πάμε να τους διαβάσουμε και αυτούς που έφυγαν. Ήρθαν Μπρούνο Γκάμα, Χαμζά Γιουνές, Χάρης Σταμπουλίδης, Φραν Βέλεθ, Μίτζε Μπάσα, Δημήτρης Κωνσταντινίδης, Άλεξ Μενέντεθ, Χουλιάν Κουέστα, Χαβιέρ Ματίγια, Νικολάς Κολάσο, Ματέο Γκαρσία, Θωμάς Νασλίδης, Νικολά Ντιγκινή, Στέριος Καψάλης. Γνωστά ονόματα τα περισσότερα. Γνωστά ονόματα. Κοίτα στα φιλικά. Πέρα από τον γνωστό σε εμάς, τον Κωνσταντινίδη από τον ΠΑΟΚ. Ξέρουμε, Ντιγκινή, Γιουνές. Και πολύ καλή. Για μένα, ο Κολάσο, πολύ καλός. Θα κάνει και ωραία πρωτοσέλιδο ο Κολάσο. Σίγουρα. Με τον Κολάσο. Ναι. Και εντάξει, και ο Νασλίδης καλός. Όλοι αυτοί, εγώ θεωρώ ότι ο Άρης αυτό που χρειάζεται είναι χρόνο. Δηλαδή, για να δέσουν. Πρώτη-δεύτερη αγωνιστική θα είναι περίεργα. Ναι. Μετά, αν δέσουν, θα πηγαίνουν πάρα πολύ καλά. Λέει λοιπόν ο Γιάννης Σταπουτζάκης στο πολύ ωραίο αφιέρωμα: ο Νικολά Κολάσο είναι τόσο καλός που στο παρελθόν έπαιξε μέχρι και δεκάρι στην Boca Juniors. Ο Γιουνές Χαμζά πριν από. Τον ξέρω ανάποδα γι' αυτό. Χαμζά Γιουνές. Γι' αυτό δυσκολεύτηκα να το πω. Πριν από 2 χρόνια στην Ξάνθη ήταν δεύτερο σκόρερ με 19 γκολ. Ο Μπρούνο Γκάμα, σειρά Βιερίνια στην Πόρτο, ήταν κάποτε από τα κορυφαία ταλέντα της Ευρώπης. Ενώ και οι υπόλοιποι Λάτιν του Άρη είναι στην πλειοψηφία τους αξιοπρεπέστατες λύσεις για Super League. Που ποντάρει στη σκληρή του έδρα, αδιαμφισβήτητα, στην προπονητική εμπειρία του Πάκο Ερέρα, στο ποιοτικό ρόστερ που έφτιαξε, στη φανέλα που κουβαλάει και στη δυναμική που έχει γενικότερα ως κλαμπ. Τι έχει να φοβηθεί? Ουσιαστικά πρόκειται για μια εντελώς νέα ομάδα που ψάχνει ακόμα ρόλους και μια δέσιμο στο γήπεδο. Επιβεβαιώνεσαι. Ναι, για μια πριν το διαβάσουμε. Το ξεκίνημα θα παίξει καθοριστικό ρόλο. Πάλι επιβεβαιώνεσαι, κυρίως ψυχολογικά. Το μόνο που φοβάται είναι τα γνωστά φαντάσματα του παρελθόντος. Λοιπόν, πάμε τώρα στον Παναθηναϊκό. Εκεί αρχίζουν και δυσκολεύουν πλέον τα πράγματα. Στην πιο δύσκολη σεζόν της ιστορίας του, ο Παναθηναϊκός βρίσκεται σε διαδικασία αλλαγής ιδιοκτησίας. Χθες νομίζω έγινε η συμφωνία για 10-10 εκατομμύρια με τον. Πες το. Εγώ το έχω. Εσύ το έχεις. Παϊρός. Πιανγκμποσάντ. Όχι, δεν το έχω. Χωρίς να το διαβάζω, έτσι. Και ξεκινά την ίσως πιο δύσκολη σεζόν της ιστορίας του. Με ρόστερ που στερείται ποιότητας και εμπειρίας, αναμένεται να στηριχθεί σε μεγάλο βαθμό σε νεαρά ταλέντα με τα οποία ο Γιώργος Δόνης θα επιδιώξει να πετύχει το καλύτερο δυνατό. Επιπλέον, μετά από 5 χρόνια, αποχωρεί από τη Λεωφόρο, και αυτό είναι σημαντικό πλήγμα, και μετακομίζει στο παγωμένο Άκο, ο Άκα που σίγουρα δεν μπορεί να αποτελέσει δυνατή έδρα. 11ος τερμάτισε πέρυσι. Είπαμε ότι φέτος υπάρχουν φόβοι, μια
ένα μάγκωμα. Δεν είναι με το μέρος τους. Ναι, πρέπει να αποφύγουν τον αποκλεισμό. Δυστυχώς, όπως είπαμε, δεν είναι ότι υποστηρίζει Παναθηναϊκό. Είπαμε, οι μεγάλες αυτές τις ομάδες πρέπει να βρίσκονται στην πρώτη κατηγορία. Μα να σου πω κάτι, ό,τι ομάδα και να υποστηρίξει, θα το κάνεις να είναι σε ένα πρωτάθλημα στο οποίο να παίζει με ομάδες οι οποίες. Χωρίς να πεις ονόματα, δεν χρειάζεται. Ναι, ναι. Φέρνουν 50 άτομα στο γήπεδο και δεν έχουν καμία δυναμική. Δηλαδή, ξέρεις ότι είναι κάποιες μετριότητες ομάδες. Δεν συγκρίνεται ένας δυνατός Παναθηναϊκός, ένας δυνατός Άρης, μια δυνατή ΑΕΚ, ένας δυνατός Ολυμπιακός σε ένα πρωτάθλημα. Και για την ανταγωνιστικότητα του πρωταθλήματος, όχι μόνο για το σε τι γήπεδα θα παίζεις και ναι, με πόσο προφανώς. Κόσμο. Ξέρεις ότι μια ομάδα που θα παίξει με τον Παναθηναϊκό θα τις κόψει βαθμούς. Υπάρχουν πιθανότητες ναι. σε έναν ισχυρό Παναθηναϊκό, μα σε έναν ισχυρό εδώ Άρη. Εδώ ο Παναθηναϊκός έκοβε βαθμούς ακόμα και πέρσι, θυμάμαι, στο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Πότε ναι. ήταν, τελευταίες αγωνιστικές ναι, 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 ναι. που ήρθε 1-1. Δηλαδή, και, είναι... και με την ΑΕΚ όταν έπαιξε στη Λεωφόρο ήταν 1-1 και έβαλε γκολ η ΑΕΚ τελευταίο ναι, ναι, ναι. λεπτό των καθυστερήσεων κάπου εκεί. Λοιπόν, ποιοι έφυγαν, Λουντ. Μολίνς, Ευαγγέλου, Νέβες, Βλαχοδήμος και Γιάννης Μιστακίδης, που ήταν με, δανεισμό, με τη μορφή δανεισμού από τον ΠΑΟΚ. Ήρθαν Αργύρης Καμπετσής, Νίκος Βέργος, Νόντας Παντελάκης, Αχιλλέας Πούγκουρας, Ηλίας Χατζηθεοδωρίδης και Μάρκ Συφναίος. Γιώργος Δόνης, το τιμόνι του Παναθηναϊκού, σε μια πολύ δύσκολη αποστολή. Είναι έτσι? Για δύσκολες αποστολές. Είναι ο Γιώργος Δόνης. Ποιους να προσέξετε. Ορισμένοι νεαροί παίκτες θα έχουν φέτος τη δική τους ευκαιρία για το βήμα παραπάνω και αξίζει να τους προσέξετε. Από εκεί και πέρα, σίγουρα Άντωνη Μουνιέ, Έργους Κάτση και Δημήτρης Κουρμπέλης θεωρούνται οι πιο ποιοτικοί παίκτες του ρόστερ και αναμένεται να πάρουν την ομάδα στις πλάτες τους. Που ποντάρει ο Παναθηναϊκός. Στη βαριά φανέλα, σαφέστατα και το όνομα Παναθηναϊκός, αλλά και στην εμπειρία που διαθέτουν ορισμένοι παίκτες του ρόστερ, ποντάρουν οι πράσινοι προκειμένου να πραγματοποιήσουν μία όσο το δυνατόν καλύτερη πορεία, δεδομένων των συνθήκων πάντα. Ναι. Τι φοβάται, η σημαντική έλλειψη εμπειρίας αλλά και ποιότητας από το ρόστερ σε συνδυασμό με το κρύο ΆΚΑ και το βάρος του μείον 6 που είναι από προσφυγές ναι, ναι, ναι. περσινές, αποτελούν τα σημαντικότερα εμπόδια που καλείται να ξεπεράσει ο Γιώργος Δόνης. Λοιπόν, να συνεχίσουμε τώρα με τους υπόλοιπους. Πάμε πρώτα στον Αστερά που αντιμετωπίζει ναι. σήμερα και ΠΑΟΚ. Με αρχιτέκτονα τον Παντελίδη, κοιτά και πάλι ψηλά. Οι Αρκάδες διαθέτουν ένα αρκετά ποιοτικό ρόστερ και έχοντας και φέτος στην άκρη του πάγκου το Σάβα Παντελίδη, στοχεύουν σε μια πορεία ανάλογη της περσινής που τους έφερε στα προκριματικά του Europa League, έτσι. Μπορεί κόντρα στη Χιμπέρνιαρ να μην κατάφεραν να πάρουν την πρόκριση, όμως επιθυμούν να επιστρέψουν δρυμύτεροι. Παραδοσιακά αποτελούν ένα από τα δυσκολότερα εμπόδια για τους μεγάλους, ενώ διακρίνονται για τα νεαρά ταλέντα που έχουν ήδη προσελκύσει το ενδιαφέρον από Ελλάδα. Αυτό έχουμε πει και σήμερα για τον ΠΑΟΚ. Ότι, οκ, η πρεμιέρα πρέπει να φύγει το μυαλό από την Ευρώπη, να επιστρέψει, γιατί από τις 29 τελευταίες αναμετρήσεις, η τελευταία σου νίκη ήταν, ήταν 4 Μαρτίου από τον Αστέρα, ναι. στην Τρίπολη. Και, οκ, ήταν το momentum δύσκολο, ήταν αμέσως μετά τον Ολυμπιακό, με τους παίκτες να σκέφτονται, όχι τι έγινε, τι δεν έγινε ναι. την προηγούμενη αγωνιστική και με ποιο τρόπο. Δεν εμφανίστηκε ο Ολυμπιακός στο γήπεδο και είναι δύσκολο να επανέλθει στην πραγματικότητα την αγωνιστική. Αλλά ο Αστέρας έπαιξε και καλά εκείνη τη μέρα. Ναι, ναι, είχε παίξει πολύ καλά. Και γενικά πέρσι είχε ανταποκριθεί πάρα πολύ καλά στους αγώνες με τους μεγάλους εντός ναι. εισαγωγικών. Δηλαδή ήταν μια ομάδα που και ο Ολυμπιακός δυσκολεύτηκε και η ΑΕΚ. Σε κάποια στιγμή σκεφτόμουν ότι πραγματικά αυτή η ομάδα έχει φτιαχτεί μόνο και μόνο για να κόβει βαθμούς από τους μεγάλους. Δηλαδή. Αν δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς τα σκορ, αλλά είχε κόψει βαθμούς από όλους. Ναι. Δηλαδή... Και από την ΑΕΚ και από τον Ολυμπιακό. Ναι. Έφυγαν. Κώστας Γιαννούλης, Γιώργος Μακρο... Έφυγε ο Γιαννούλης από τον Αστέρα. Ναι. Α, ναι, ναι. Σημαία. Ναι, ναι, ναι. Σημαία. Χαρακτηριστικός τον έχεις. Δηλαδή, όταν κλείνεις τα μάτια και λες Τρίπολη, εμένα μου έρχεται ο Ιγκλέσιας. Ο Ιγκλέσιας και εμένα. Εμένα ο Ιγκλέσιας μου έρχεται και χωρίς να σκεφτώ Τρίπολη, να σου πω την αλήθεια έτσι. Ποιος είναι, μωρέ, ο άλλος, ξένος, παραδοσιακά αστέρα, αριστερό μπακ νομίζω. Θα μου έρθει, εντάξει. Ο Ιγκλέσιας και ο Γιαννούλης μου έρχονται στο μυαλό πρώτα-πρώτα. Έφυγαν επίσης Μακροστέργιος, Αλέξης Νικολακόπουλος, Γιώργος Ζήσης, Εουχένιο Ισνάλδο, Γευγέν Σελήν. Α, και ο Σελήν ήταν καλός πέρσι. Σελήν, ναι. Ήταν καλός πέρσι. Και μάριζε και το όνομα. Και ήταν που είχαν βάλει γκολ Ιγκλέσιας, Σελήν και άλλος ένας που είχε όνομα τραγουδιστή. Αλήθεια. Κότσιρας. Α. Ναι, το θυμάσαι.
Ισνάδο και Βιέν Σελήν και Ναμπίλ Ζάντι. Ήρθαν Πατρίτσιο Ματρικάρντι, Λούκα Σάλλα, Φράνκρο Μπελόκ, χωρί ρο, Χρήστο Στασουλή, Χωσέ Χιμένεθ, Βλεντίνο Βλάχο, Μάρκ Φερνάντε. Βαλεντίνο είναι λάθο. Ναι, okay. Μάρτιν Ρόλε και Νίκο Παπαδόπουλο. Ποιο να προσέξετε, διαθέτει ορισμένου πολύ ποιοτικού νέου παίκτε που έχουν ήδη προσελκύσει το ενδιαφέρον μεγάλων ομάδων τόσο από την Ελλάδα όσο και από το εξωτερικό. Μιλάμε φυσικά για τον Τζιλιανίδη, τον Κότσιρα, τον Γιώργο, τον Κυριακόπουλο και αυτό ήταν πολύ καλό. Και ο Τάσο Σοδαβίκα ήταν πολύ καλό. Που ποντάρει, διαθέτει έναν από του καλύτερου προπονητέ τη κατηγορία, ενώ παρά το. Εντάξει, μπαρού το καπνισμένο. Ναι, ναι. Έτσι. Παρά το γεγονό πω σπάνια γεμίζει, διαθέτει μια έδρα από την οποία πολύ λίγε ομάδε μπορούν να φύγουν με του τρει βαθμού τη νίκη. Τι φοβάται, συμμετέχοντα στα του φετινού Europa League, ξεκίνησε νωρίς η προετοιμασία για τη νέα σεζόν και αυτό μέσα στη σεζόν χρειάζεται μια χή διαχείριση. Ατρόμητος. Η ζωή μετά τον Ουάρντο. Τι θα κάνετε χωρίς την Πιντάι. Είναι παντού. Καταρχάς, μέσα τώρα που είπες Ουάρντο, την επόμενη μέρα του μάτς. Ναι, ήταν παντού. Ήταν παντού στην αρχική μου, ναι. Καταρχάς, χωρίς λόγο. Και στη δικιά δηλαδή, μου. Ήτανε. Από παλιές φωτογραφίες σε beach bar που τον είχαν παντού, πετύχει στον δρόμο. Εντάξει, ναι. Είναι και πολύ φιλικός όμως, μωρέ, Ειρήνη. Αλλά θα σου πω κάτι. Πέρα από τις παλιές φωτογραφίες, είχε και πολλές από εκείνη τη μέρα. Και λέγαμε με τα παιδιά στο γραφείο. Πιστεύετε ότι ο Άρντα έχει πάει σπίτι του σήμερα? Όχι. Και... Όχι. Έχει τρεις αλλαξίες ρούχα στο αμάξι, ναι. Και γυρνάει και πίνει καφέ παντού. Τρία μπλουζάκια με hashtag την Πιντάι. Την Πιντάι, ναι. Άσπρο, μαύρο, μπες, ξέρω. Κλασικό, ναι. Και κυκλοφορεί, μπαίνει στο αυτοκίνητο, αλλάζει μπλουζάκι, και φρεσκάρεται. Και καφέ. Μπράβο. Σίγουρα. Επόμενο σίγουρα. Καφέ. Εντάξει, να σου πω κάτι. Τον Ουάρντα τον αγαπάμε με όλα αυτά. Ναι. Ξέρεις ότι είναι ένα τρελοκομείο. Ξέρεις τι, όταν πρώτο ήρθε, επειδή έχει αυτό το χαρακτήρα που έχει με τα στραβά του, με τα καλά του, ήταν κάτι ξένο, ναι, για τον ΠΑΟΚ και τον κόσμο του ΠΑΟΚ. Και γι' αυτό υπήρχαν και αντιδράσεις που υπήρχαν, ότι σε εκείνη τη φάση ο ΠΑΟΚ είχε μια ομάδα που αποτελείται κυρίως από οικογενειάρχες, οι οποίοι γενικά θέλουμε πολύ και μαζεμένοι. Σοβαρά, ναι. Πάμε μόνο μπάλα, τίποτα και όταν, άλλο. Και όταν ήρθε, ξέρεις κάτι, ίσως ενόχλησε τον κόσμο ότι είναι ένας τόσο ταλαντούχος παίχτης, δηλαδή, που τον βλέπεις και ξέρεις ότι μπορεί να προσφέρει πάρα πολλά πράγματα. Αλλά έχει αυτή την τρέλα που βοηθάει, ναι, νομίζω, δηλαδή, στη θέση που παίζει. Ναι, δηλαδή ήταν ένας μέτριος παίκτης που, εντάξει, ίσως να μην ασχολούνταν καν, δηλαδή, να έλεγαν, εντάξει, έτσι και στο μέλλον μπορεί να έχει. Αλλά στο ότι ξέρεις ότι μπορεί να έχει ένα τόσο σπουδαίο μέλλον, αλλά ίσως τον πάει πίσω ο χαρακτήρας, είναι αυτό που σε τρελαίνει. Ναι. Μετέπειτα όμως... Βέβαια τώρα με Ράσβαν Λουτσέσκου. Ναι, πέρα από αυτό. Ξέρεις ότι θα τον βάλει. Ναι, ναι. Και όχι σε καλούπια, γιατί αυτός ο ρόλος θέλει ελευθερία. Ναι, ναι, εννοείται. Είδες όμως ότι στα παιχνίδια που μπήκε ως αλλαγή, δηλαδή εγώ δεν θυμάμαι στο 0-0 στη Μόσχα, ήταν και πολύ καλός τακτικά. Μπήκε και σου κράτησε και μπάλα, κέρδισε φάουλ. Το είπε και στο Σταύρος ο Κόλκας και στην Λισαβόνα, δεν τους έβλεπε. Ναι. Νομίζω ότι θα παίζανε μέχρι να σκοράρει. Μα προχθές που βλέπαμε με τον μπαμπά μου στο σπίτι την ΑΕΚ με την Βίντι, ναι, σε κάποια στιγμή λέει ο μπαμπάς μου, τι είναι αυτή η ομάδα, λέει, που παίζει ΑΕΚ. Αυτή, λέει, τους έχει ο Ουάρντα τραγουδώντας την Πιντάι και παίζοντας το ντέφι, λέει, ταυτόχρονα. Ναι, έτσι, με το ένα χέρι και με το άλλο να κάνει και τις τρίπες του. Καταρχάς, με το που μπαίνει μέσα, ξέρεις ότι κάτι θα αλλάξει. Ναι. Δηλαδή, δεν λες ότι θα μπει γκολ, αλλά λες ότι τώρα, παιδιά, πάμε, θα ανεβούμε. Δηλαδή, μπήκε μέσα, θα κάνει παιχνίδι. Και αυτό είναι ένα στοίχημα τώρα για τη διαχείρισή του, γιατί από τη μια δεν μπορείς έναν παίκτη που έχει μπει και σου έχει αλλάξει την εικόνα σε συνεχόμενα παιχνίδια, ναι, όταν το βάζεις στο 60, 70, 80, προσφέροντας και αυτό το χρυσό γκολ με την Μπενφίκα. Από τη μια δεν μπορείς να τον κρατήσεις στον πάγκο και να του πεις θέλω να σε βάζω ως αλλαγή, γιατί μπαίνεις και είναι αυτό το, το game changer. Ναι, ναι. Πώς είναι ο Μπίσες Βάρ που ξέρεις, ναι, ναι, να το βάλεις και να σου αλλάξει το παιχνίδι. Ναι. Από την άλλη όμως, ο Λουτσέσκου ξέρει πότε πρέπει να μπει. Σήμερα βέβαια έχει δοκιμαστεί για την αρχική εντεκάδα, έτσι. Mm-hmm, ναι. Υπάρχουν και διάφορες ελλείψεις, θα τις πούμε, ναι, ναι, στο επόμενο ημίωρο. Οπότε θα γίνουν αναγκαστικές αλλαγές μέσα στην εντεκάδα. Ο Ουάρντα φαίνεται να κερδίζει φανέλα βασικού. Και είναι και μία επιβράβευση για τη δουλειά που κάνει. Συμφωνώ ότι δεν είναι κακό να τον βάλει βασικό. Εννοείται ότι. Καταρχάς, να σου πω κάτι. Νομίζω ότι ο Λουτσέσκου έχει καταλάβει ότι ξέρει πολύ καλά, βασικά μάλλον, ότι έχει τις επιλογές που έχει ο καθένας από αυτούς. Δηλαδή, άλλο ρόλο έχει ο Άρντα, άλλο ο Λιμιός, άλλον ο Λέο Ζαμπά. Και πιστεύω ότι ανάλογα με το παιχνίδι,
κρίνει όχι απλά σωστά, κρίνει άψογα το ποιος θα τον βοηθήσει και το ποιος δεν θα τον βοηθήσει. Έτσι. Δηλαδή, μπορείς αυτό το παιχνίδι να κρίνει ότι... Έχεις έναν πολύ ποιοτικό πάγκο. Ναι. Όταν τα διλήμματά σου είναι ποιο να πρωτοβάλω και όχι πω, πω τώρα ποιον θα βάλω να παίξει αριστερά. Ναι. Έχεις επιλογές. Και δεν είναι μόνο ο Άρντα. Μπίσεσβαρ, Ελκαντουρί. Ζαμπά. Μα αυτό λέγαμε. Λάμπρου. Βλέπαμε τον αγώνα της πράσης και λέγαμε ότι που παίζουμε και έχουμε στον πάγκο Ουάρντα και Μπίσεσβαρ, ας πούμε. Έτσι. Δηλαδή... Εδώ είναι η διαφορά. Ναι. Όταν μιλάμε για βάθος πάγκου, εννοούμε αυτό. Τώρα, ας πούμε στους τερματοφυλάκες, να έχεις στον πάγκο έναν Ροντριγκό Ρέι, ο οποίος, εντάξει, σε όποια άλλη ομάδα ήταν πολύ καλός. Το ότι συνδυάστηκε με το ρολάρισμα, την προσπάθεια να ρολάρει ομάδα, ναι, με την άφιξη Λουτσέσκου, γιατί πάντα όταν αλλάζει ένας προπονητής, η ομάδα προσπαθεί να βρει πατήματα. Mm-hmm. Απλά ο Ρέι για μένα δεν είναι κακός τερματοφυλακάς. Όχι, ούτε για μένα. Απλά έτυχε να μην είναι στο καλό διάστημα της ομάδας. Ναι. Δηλαδή, θυμάμαι στα πρώτα παιχνίδια, οι έξοδοι του ήταν πάρα πολύ καλές. Δεν είναι κακό θερματοφύλακα, αλλά να σου πω κάτι. Δεν μπορεί να βγάλει και τον Πασχαλάκη όμως. Όχι, έξω, δεν μπορεί να το βγάλει. Έτσι όπως ρολάρει αυτή τη αλλά στιγμή. Αλλά να σου πω κάτι. Αυτό είναι στοιχείο μιας μεγάλης ομάδας. Το να έχεις αναπληρωματικό έναν ο οποίος είναι, αν όχι άξιο, σχεδόν δυσάξιο με, ναι, τον βασικό σου. Δηλαδή... Και να υπάρχει ο εσωτερικός ανταγωνισμός, ναι, που μόνο ο καλύτερος μπορεί να κάνει τους παίκτες. Ναι, το είχε πει και ο Χατσερίντι όταν ήρθε, ότι όταν έχεις να ανταγωνιστείς τέτοια στόπερ, mm-hmm, μόνο, ναι, καλό για την ομάδα έχει να κάνει. Ναι, έτσι. Πώς θα είναι λοιπόν στον ατρόμητο τη ζωή στην μετά-Ουάρντα εποχή? Για τον ατρόμητο Άμρου Άρντα ήταν ο Μέση για την ότι ο Μέση για την Μπαρτσελόνια και ο Σαλάχ για τη Λίβερπουλ. Η αρχή και το τέλος. Το σημείο αναφοράς. Ο άνθρωπος που τον άλλαζε επίπεδο. Ο απομηχανής Θεός, δηλαδή Γιάννη. Αυτά να διαβάζει, τραγουδάμε την πιντάει 10 χρόνια. Ο άνθρωπος που τον άλλαζε επίπεδο, απομηχανής Θεός που έδινε λύσεις από το πουθενά. Ο Αιγύπτιος μονιμοποιήθηκε πια στον ΠΑΟ και στο Περιστέρι μελαγχολούν. Ο αποκλεισμός από την Δυναμό Μπρέστα έφερε μία μικρή κατάθλιψη και παρότι ο Νταμίρ Κάναντι, πολύ καλός προπονητής, έμεινε στην ομάδα, θα χρειαστούν και άλλα μαγικά για πορεία ανάλογη της περσινής. Αυτό είναι το στοίχημα νομίζω φέτος. Ναι. Ότι με την περσινή πορεία ο Ατρόμητος δημιούργησε προσδοκίες και στους οπαδούς του και από όλους μας, mm-hmm, όλοι ήμασταν χαρούμενοι, ναι, με μια τέτοια, εννοείται, πορεία. Ναι. Θυμάμαι και πολλές συνεντεύξεις παικτών του ΠΑΟΚ που μιλούσαν για ότι περίμεναν αυτή την πολύ καλή πορεία του Ατρομήτου πέρυσι, mm-hmm, ναι, σύμφωνα με το ρόστερ που είχε. Λοιπόν, έφυγαν ο Ντάουντα, ο Ντιγκινή, Κυριακίδης, Γιαννιώτης, Γιαννούλης και Ουάρντα και ήρθαν στη θέση τους Μέγεροι, παλιά στον Ολυμπιακό, έτσι. Ναι. Ευθύμης Κουλούρης, Χατζή Ισαΐας, Ρισβάνης, Αρμίν Μούγιακιτς, Κλάρ Ενσικουλού και Ηρακλής Γαρουφαλιάς. Με προπονητή τον Νταμίρ Κάναντι, ο Ευθύμης Κουλούρης γίνεται το μεγάλο ψάρι σε μικρότερη λίμνη από τον ΠΑΟΚ και ψάχνει σεζόν με 10 συν γκολ. Μάτσον και Μπουζουλάτζιτς, το είπα, αποτελούν πυλώνες στα χαφ, το αμυντικό δίδυμο Ρισβάνη Χατζή Ισαΐα, εκπληκτικό πέρυσι, mm-hmm, παρέμεινε αραγές, ενώ σταθερές αξίες πια αποτελούν οι Μπακ, Κυβρακίδης και Γιαννούλης. Αμυντικά νομίζω είναι καλά. Είναι το θέμα πέρυσι είναι στην λήψη Ουάρντα, τι θα γίνει φέτος. Ξέρεις κάτι, πέρσι, σωστά τα γράφει, ήταν το σημείο αναφοράς ο Ουάρντα, από αυτόν ξεκινούσε το παιχνίδι, γι' αυτόν προοριζόταν το παιχνίδι. Δηλαδή, ό,τι γινόταν μέσα στο γήπεδο, γινόταν προκειμένου να πάρει στο τέλος την μπάλα Ουάρντα και να βάλει τον γκολ. Φέτος έχει τον Ευθύμη. Ο Ευθύμης είναι ένας παίχτης που και μπορεί να σκοράρει και μπορεί να δώσει ασίστ. Και πιστεύω κρατάει μπάλα, παίζει, ναι, με πλάτη, έχει πιστεύω αυτά τα χαρακτηριστικά. Πιστεύω ότι απλά θα αλλάξει ο τρόπος παιχνιδιού. Δηλαδή πίσω είναι καλά και μπροστά θα οργανωθούμε με έναν άλλο τρόπο. Δηλαδή, έμεινε και ο Μπρούνο, σωστά, πολύ... γιατί και ο Μπρούνο, ναι, ήταν πολύ καλός, ναι, πέρυσι. Ναι, πολύ καλός. Τον μπερδεύαμε τον Άντα λίγο, είχαν ίδια μαλλιά, αλλά... Ναι. Και από τον πάγκο στα πρώτα παιχνίδια κάποιο το έχει μπερδέψει και είχε αναφερθεί στη μετάδοση στο συνδρομητικό. Κάτι είπε, πες τον Άρντα και λέει, ο Μπρούνο είναι. Λοιπόν, πάμε στη Ξάνθη, η οποία διατήρησε στη θέση του προπονητή του Μουντιαλικό Μιλαν Ράσταβατς, αλλά και τους δύο καλύτερους της παίκτες κατά τη διάρκεια της πέρσινης σεζόν. Ο λόγος για τον Ζίφκοβιτς και τον επιθετικό Γέντρισεκ. Έτσι, έχοντας χημεία από την πέρσινη σεζόν, μιας και δεν έγιναν μεγάλες αλλαγές στο ρόστερ, οι ακρίτες ευελπιστούν πως φέτος θα καταφέρουν να εξασφαλίσουν το ευρωπαϊκό εισιτήριο που πέρσι έχασαν στις λεπτομέρειες από τον Αστέρα. Ο Αστέρας, θυμάσαι που δεν είχε ξεκινήσει καλά. Ναι, στην δεν πορεία είχε ανέβηκε. Καλά, έφυγαν Σβάρνας, Μεχία, Παναγιώτης Τριάδης και Όσκαρ Λουσέρο. Έφυγε ο Λουσέρο, Και αυτός ήταν αρκετό καιρό στην Ξάνθη. Ναι, ήρθαν ο Ντίνις Αλμέιντα, Αλεξάνδρ Κοβάσεβιτς, Σοφιάν Καντά,
Τζέφρεϊ Σαρπόγκ. Ποιους να προσέφηξετε? Φυσικά το Ζίβκο Ζίβκοβιτς, αλλά και ο Έρικ Γιάντρισεκ θεωρούνται οι πιο σημαντικές μονάδες στο ρόστερ. Ο πρώτος ήταν την περσίνη σεζόν εγγύηση κάτω από τα δοκάρια της ομάδας, ενώ ο δεύτερος από τους καλύτερους σκόρερ του πρωταθλήματος. Ποντάρει στο ότι κατάφερε να διατηρήσει στην άκρη του πάγκου το μουντιαλικό Μίλα Ράσταβατς, αλλά και στο ρόστερ της τον εκ των καλύτερων τερματοφυλάκων της κατηγορίας, Ζίβκο Ζίβκοβιτς, αλλά και τον εκ των πρώτων σκόρερ του περσινού πρωταθλήματος, το Γιάντρισεκ. Τι φοβάται? Πρόκειται για μια ομάδα που παραδοσιακά εμφανίζεται ασταθής. Δείχνει ικανή για το καλύτερο αλλά και για το χειρότερο. Και αυτός είναι και ο πιο σημαντικός λόγος για τον οποίο δεν έχει καταφέρει να εξασφαλίσει ευρωπαϊκό εισιτήριο τις περισσότερες φορές. Πανιόνιος, που από εκεί έφυγε πλέον και ο Λάμπρου. Με τον έμπειρο Ζωζέ Ανιγκό πλέον στο τιμόνι και αυτός πολύ καλός προπονητής. Έχουμε καλούς προπονητές στη Λίγκα. Ναι. Και ο Ανιγκό και ο Κάνατη. Αυτά ναι. Έχω προσέξει. Προπονητές τερματοφύλακες. Είναι πολύ δύο καλούς. Πολύ βασικές σταθερές. Η ομάδα ξεκινάει το χτίσιμο από τον Άσο ναι. Και μετράει πάρα πολύ ο προπονητής. Δηλαδή εγώ δεν μπορώ να σκεφτώ καμία ομάδα που δεν έχει καλό τερματοφύλακα και να πεις πάει καλά. Πώς το τέρμα αυτή ας πούμε δεν ναι. Τα τρώει έτσι. Ναι. Με τον έμπειρο Ζωζέ Ανιγκό πλέον στο τιμόνι του αλλά και αρκετούς παίκτες στοιχήματα, ο Ανιγκό ο οποίος πέρυσι ήταν στο Λεβαδιακό. Ναι. Νομίζω Λεβαδιακό δεν ήταν. Δεν πρώτη αγωνιστική τι παίξαμε, Λεβαδιακό. Λεβαδιακό, ναι, Λεβαδιακό. Αρκετούς, ήταν που είχε αποβληθεί ο Λουτσέσκου. Α, αυτός ήταν. Ναι. Λοιπόν, ο Πανιόνιος ελπίζει σε μία το δυνατόν γρηγορότερη παραμονή και από εκεί και πέρα γιατί όχι να κοιτάξει και ψηλότερα. Άλλωστε μετά από 2-4 σεζόν στην πρώτη πεντάδα, ο Πανιόνιος πέρσι δεν τα κατάφερε, ωστόσο στην πλατεία έχουν στο πίσω μέρος του μυαλού τους το ευρωπαϊκό όνειρο. Έχουμε διάφορα, Μπίλε Νίλσεν, Μπαντής, Τασουλής, Αστράς, Βαλεντίνος Βλάχος και Μανώλης Σιώπης έφυγαν και ήρθαν ο Μανθάτης, Σεράφ, Σεμπαστιάν Πύρης, Μίλαν Κώστιτς. Και αυτός ωραίος παίκτης. Μίλαν, όχι συγγνώμη, Φίλιπ Μανοήλοβιτς, Αμίρης Κούρντι, Ουμάρ Καμαρά, Ντομίνγκες, Αμπτουλαγία Κεϊτά, Μαξίμ Ντεταντέο, Ζερεμί Μαλέμπερκ, Ρόναλτ Άλμπερκ και Σωτήρης Τσιλούλης. Έχει πάει και 33, έχουμε ξεφύγει. Ωραία. Θα γυρίσουμε και δεν θα πούμε τις υπόλοιπες, θα τις πούμε αύριο. Ναι. Δεν θα προλάβουμε. Να γιατί έχουμε να διαβάσουμε πρωτοσέλιδα και σήμερα. Έχουμε να πούμε και για σήμερα για τον ΠΑΟΚ. Βέβαια. Πάμε στο τελευταίο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Πάμε γρήγορα για να προλάβουμε. Γρήγορα, γιατί γρήγορα. Ξεχαστήκαμε με τη Super League που ξεκινάει σήμερα, την επική αυτή λίγα. Και δεν θα προλάβουμε να πούμε τίποτα για ΠΑΟΚ. ΠΑΟΚ Αστέρας Τρίπολη σήμερα σε 7 και 4. Τα εισιτήρια τα παίρνετε από τα εκδοτήρια. Όσοι προλάβετε λογικά, γιατί με 20.112 διαρκείας και 1.000.000 ευχαριστώ, όπως του ήταρε η ΠΑΕ, δεν υπάρχουν και πάρα πολλά, αλλά ακόμα δεν έχει ανακοινωθεί κάποιο sold out, οπότε με ταυτότητα και άμκα πηγαίνετε στα εκδοτήρια, είτε στα καταστήματα public, είτε ηλεκτρονικά και παραλαμβάνετε από τα εκδοτήρια, είτε ηλεκτρονικά και το έχετε στο κινητό σας και είστε άνετοι, ωραίοι και τεχνολογικά προηγμένοι. Αλλά και στα εκδοτήρια να πάτε και στις χαμογελαστές πάρα πολύ καλές κοπέλες. Ηρωίδες σε ορισμένες περιπτώσεις. Έχω μάθει ιστορίες, θέλω να σου πω. Αλήθεια. Ηρωίδες σε ορισμένες περιπτώσεις. Δηλαδή μετά από τόσα χρόνια δεν μπορεί να πηγαίνετε χωρίς άμκα και να λέτε «Α, θέλει άμκα». Είναι τουλάχιστον 3 χρόνια που θέλει ταυτότητα και άμκα. Ναι. Λοιπόν, το μάτς ξεκινάει στις 7 και 4. Θα έχουμε αναγκαστικές αλλαγές. Θα λείπει ο Μαουρίσιο και ο Βαρέλα. Ναι. Έτσι, είναι από τα περσινά. Τα χρωστούμενα. Ναι, είναι από πέρσι, εντάξει. Έχουμε πιθανή εντεκάδα. Κλασικά Αλέξανδρος Πασχαλάκης στο τέρμα, μετακίνητος, ακούνητος, ένας βράχος με 8 αποκρούσεις κόντρα στην Μπενφίκα. Φτου αγόρι. Λαμπάδα. Λαμπάδα. Ναι. Είναι και ψηλός. Ναι. Ανάβεις μια λαμπάδα. Κρέσπο με Χατσερίδη στο μια κέντρο της άμυνας. Αριστερά Μάτος, αλλά έχει δοκιμαστεί και ο Κίτσιου. Σε περίπτωση που χρειαστεί. Θέλω να δω και λίγο Κίτσιου, μη σου πω ψέματα. Ας ξεκινήσει ο Λέο. Ναι. Και όχι μετά. Τώρα, ας ξεκουραστεί λίγο. Ανάλογο, ναι, ας ξεκουραστεί λίγο γιατί μετά. Πάντα και η πρεμιέρα είναι λίγο. Ο Μάτος είναι και από τους παίκτες που όταν βγαίνουν. Φαίνεται πολύ διαφορά. Φαίνεται διαφορά ναι. Και είναι παίκτες που θέλει το ρολάρισμά του. Θέλει συνεχόμενους αγώνες. Έλεγε εδώ τώρα ξέρει με την Μπενφίκα δεν μπορούσε να ανέβει τόσο. Και όλοι κατευθείαν καταλάβαμε ότι κάτι από εκείνη τη μεριά. Όχι, νομίζω ότι προσπάθησε απλά να κρατήσει πολύ σωστά τα αμυντικά του καθήκοντα. Ναι, ισχύει. Και όταν μπόρεσε, ανέβηκε και τότε ο ΠΑΟΚ σκόραρε. Έτσι, τον είχαν διαβάσει και καλά, εγώ πιστεύω, η Μπενφίκα. Στα δεξιά, Αντρέ Βιερίνια. Κέντρο θα έχουμε Σάχοφ λογικά στη θέση του Μαουρίσιο, παρτενέρ του Κάνιας.
Ναι. Υπάρχει και ο Βέρμουθ στην αποστολή, είπαμε, αλλά απίθανο. Λογικά, ναι. Ή με πολύ λίγες πιθανότητες, είτε προς το τέλος, είτε απλά για να πάρει 2-3 λεπτά συμμετοχής και κλίμα από την Τούμπα. Μπροστά, Πέλκας. Ναι. Δεν μετακινείται. Και θα έχουμε δεξιά. Ο Λιμιός είναι εκτός αποστολής για αποφόρτιση. Εντάξει, είναι και οπότε μικρός, με τι θα παίξει και... δεξιά, Ζαμπά. Υποθέτω Ζαμπά, ναι. Αριστερά, Αμρουάρντα, τον Τιμπιντάι. Και στην κορυφή της επίθεσης, ο Πρίγιοβιτς, αλλά πήρε χρόνο συμμετοχής και ο Τσούμπα Ακπόμ, ο οποίος μπήκε για λίγα λεπτά. Φυσικά δεν μπορεί να κριθεί από αυτό το λίγο που μπήκε στη Λισαβόνα. Μπορεί σήμερα να παίξει και ο Τσούμπα Ακπόμ λίγο παραπάνω. Δεν νομίζω να το ξεκινήσει. Ο Λουτσέσκου ανάλογα με το παιχνίδι θα γιατί δει. Γιατί ο Πρίγιοβιτς στην Τούμπα είναι και λίγο εγγύηση. Ναι, ναι, είναι. Δεν τον βγάζει. Έχει κάνει πολύ ωραίες δηλώσεις ο Δημήτρης Πέλκας. Ποιος θα κατακτήσει το φετινό πρωτάθλημα της Super League? Ο ΠΑΟΚ. Γιατί η ομάδα έχει αλλάξει επίπεδο, έχει ανεβάσει κατά πολύ την ποιότητά της, κάτι που φάνηκε από πέρυσι και θα φανεί και τη φετινή χρονιά πολύ περισσότερο. Σε προσωπικό επίπεδο νιώθεις πως έχεις εκπληρώσει τα όνειρά σου? Ως ένα σημείο ναι, απαντά ο Δημήτρης. Πέτυχα αρκετά από αυτά, όμως σταματούν τα όνειρα? Όχι. Τουν αντίον, αυξάνονται και συνεχώς, θέλεις να πετύχεις ακόμα περισσότερα πράγματα. Άρα ποια είναι τα επόμενα όνειρα του Δημήτρη Πέλκα, τον ρωτάει ο δημοσιογράφος? Οι τίτλοι. Θέλω πρωτάθλημα με τον ΠΑΟΚ και να αγωνιστώ με τα χρώματα της εθνικής μας ομάδας σε τελική φάση Euro και Mundial. Μπράβο τον Δημήτρη. Μεγάλα όνειρα είναι για τους μεγάλους παίκτες. Ο φετινός μεγάλος στόχος, το double και να παίξω με τον ΠΑΟΚ στους ομίλους του Champions League. Ξεκάθαρα πράγματα, έτσι. Ξέρει, ούτε περιστροφές, ούτε τίποτα. Τελικά υπήρξε ποτέ πρόταση της Μπεσίκτας? Απλό ενδιαφέρον. Ήμασταν λίγο με το στομάχι κόμπο στην αρχή της καλοκαιρινής μεταγραφικής περίοδου. Τι είναι ο ΠΑΟΚ για σένα? Τα πάντα. Δεύτερη οικογένεια. Από όταν θυμάμαι τον εαυτό μου, φορά αυτά τα χρώματα. Έχει στιγματίσει τη ζωή μου αυτός ο σύλλογος. Σε ποιο πρωτάθλημα του εξωτερικού θα ήθελες να αγωνιστείς και γιατί? Δίχως σκέψη, στο ισπανικό. Ο τρόπος παιχνιδιού μου ταιριάζει, είναι στα χαρακτηριστικά μου. Τι σκέφτεσαι πριν μπει στο γήπεδο? Πώς θα βγω από αυτό νικητής? Νοοτροπία. Εννοείται. Αυτή είναι νοοτροπία. Ποιο θα ψήφιζε εσύ ως το καλύτερο γκολ της καριέρας του? Το σκέφτεται λίγο. Για ομορφότερα θα ψήφιζα τα δύο με τον Παναθηναϊκό. Καλά, ναι. Και τα δύο ήταν ζωγραφιές. Ως καλύτερο όμως αυτό στον τελικό του κυπέλου με την ΑΕΚ. Και εμείς αυτό, Δημήτρη. Ναι. Και εκείνο με την Broadby ήταν πολύ ωραίο. Γενικά βάζει πολύ και με ωραία τον Παναθηναϊκό γκολ. Στο κύπελο ήταν πολύ ωραίο, το απευθείας. Πρόπερση. Ναι. Και γενικά τα στημένα του Πέλκα μου αρέσουν πάρα πολύ πάντα. Λοιπόν, ξεκινάει η Super League. Ξεκινάει. Πάμε στο πρόγραμμα, στο πρώτο πιάτο της πρώτης αγωνιστικής. Πάμε, γιατί τόσους αγώνες με Σπαρτάκ, με Μπεσίκτας, εμείς αυτό σκεφτόμασταν. Λοιπόν, η αυλά ξεκινάει με ΠΑΟΚ Αστέρα Τρίπολη σήμερα στις 7 και 4, είπαμε. Και εντάξει, θα πάμε με τον Άσο. Εντάξει, ναι. Δεύτερο μάτς πάλι στις 7 και 4, Πανετολικός Ατρόμητος. Για πες εδώ. Ένα χι λέω εδώ. Χι. Γιατί είναι έδρα Πανετολικού. Γιατί ο Πανετολικός έχει πάρα πολύ καλό τερματοφύλακα για μένα. Ναι. Πέρσι δεν έκανε πολύ καλά παιχνίδια, αλλά γενικά έχει Δημήτρη Κυριακίδη, είναι πάρα πολύ καλός. Είναι πρώτη αγωνιστική, γενικά όλοι είναι λίγο, ξέρεις... Να σου πω ότι τον Άσο το δίνει 3-10, το χι 3-0-3, ο στοίχημαν. Ναι. Και 2-85 το διπλό. Ψηλές αποδόσεις και οι τρεις δώρο για σας από το στοίχημαν. Τι παίζεις εδώ? Χι. Χι, ξεκάθαρα. Ναι, ναι, ναι. Πάνε με το χι. Η Ειρήνη λέει χι. Και το βράδυ στις 9.30, ΑΕΚ. Πας Γιάννενα. Λοιπόν, διπλό σκόρερ Γιάννης Μιστακίδης. Εδώ είναι στην αποστολή. Ναι, λοιπόν, αυτό θα παίξει, παιδιά. Εδώ, επειδή διάβασα ένα πολύ ωραίο άρθρο ότι ο ΠΑΣ απέναντι στην ΑΕΚ... Έχει καλή προϊστορία. Έχει εξαιρετική προϊστορία. Έχει να φύγει από την Αθήνα χωρίς γκολ από το 85. Ναι. Θα πάω με τον γκολ-γκολ. Θα πας με τον γκολ-γκολ. Ναι. Εγώ θα πάω με το διπλό και σκόρερ για να ζεις τα εντάξει, διπλό για την Ειρήνη τη φράσκου. Γιατί αν δεν μπενεύσεις τους παίκτες της ομάδας σου. Εσύ πας Γιάννενα από μωρό παιδί. Εγώ είμαι και στο σύνδεσμο φιλάθλων Θεσσαλονίκης σας, Λοιπόν, και ολοκληρώνεται το πρώτο πιάτο της αγωνιστικής με Απόλλων Σμύρνης Λάρισα. Είδα τη Λάρισα, δεν θυμάμαι σε ποιο, με τον Άρη. Ναι. Θα σας γελάσω πριν, γιατί, γιατί έχω κάνει τόσα live που έχω μπερδευτεί. Και δεν μου άρεσε. Ναι. Εδώ θα πάω με το... Χι. Χι.
Ναι. Και μηδέν. Και. Τι να σου πω τώρα. Χι να πάμε με ένα under 2,5. Μη σου πω να πάμε με ένα 0 ως ένα γκολ. 0-1 γκολ. Ναι, ή 0-0 ή κάποιο. Ή θα σπάσει ο διάλογο στο ποδάρι του και κάποιο θα βάλει ένα γκολ. Κάπως έτσι πολύ, το βλέπω. Ναι. Λοιπόν, άκου τώρα διάλογο. Dear Real Betis, we need the left back and our football department proposed Tosca Alin. What's your thoughts? Και απαντάει Real Betis. He's a very good choice. You can sign him on loan. Μπορείς να τον υπογράψετε με δανεισμό. Και απαντάει Παϊπάκ. That's a deal. Emoji, εικονίδιο, υπογραφή. Και welcome. Welcome. Τόσκα και έτσι ανακοινώθηκε με αυτόν τον πάλι για πάρα φορά. Πολύ ωραίο ήταν. Πρωτότυπο τρόπο ο δανεισμός του Τόσκα Αλίν για ένα χρόνο στον ΠΑΟΚ. Πάρα πολύ ωραίο. Ο Τόσκα, ο οποίος είναι Ρουμάνος, Στεάουα, διάβασες live story που έκλαψε δει. Για να τον πάρουν στη Στεάουα στο Βουκουρέστι. Έχεις δει βιντεάκι YouTube με τον Τόσκα που έχει πέσει η κίτρινη κάρτα από τον διαιτητή και την παίρνει και τη δείχνει στον παίκτη που του κάνει τάκλιν. Όχι! Του κάνει τάκλιν. Θα τάκλιν μου το στείλεις αυτό, γιατί δεν κάνει, το έχω δει. Ναι, του κάνει τάκλιν παίκτη σκληρό, σκληρό μαρκάρισμα. Έχουν πέσει κάρτες με τα στυλό και αυτά από τον διαιτητή. Ναι. Και πριν σηκωθεί, τα παίρνει από κάτω και σηκώνεται και δείχνει την κίτρινη κάρτα στον παίκτη που του κάνει το φάουλ. Εντάξει, άστο αλλού. Ωραία. Έτσι, τέτοια παιδιά θέλουμε. Ναι. Και στις πρώτες του δηλώσεις είπε ότι... Καταρχάς, πόσο χαμογελαστός είναι. Ναι, και ωραία φυσιογνωμία. Ναι, ναι. Και θέλεις να σου πω λίγο ποιον μου θυμίζει η φάτσα του. Ποιον? Δεν σου θυμίζει κανέναν. Κάτι πάει να μου θυμίζει, αλλά δεν Σωτήρι μου έρχεται. Σωτήρι Νίνη μου θυμίζει. Αχ, ναι, έχεις πάρα δίκιο. Πολύ. Και το κούρε με βοηθάει, νομίζω. Ο Ρουμάνος, ο οποίος έκλαψε όταν πήγε με τον μπαμπά του στην ηλικία των 10 στο Βουκουρέστι για να συζητήσουν με την Στεάουα αν θα ενταχθεί στις ακαδημίες, και επειδή ήταν πολύ μακριά, η Στεάουα δεν ήθελε να τους βάλει στη διαδικασία να μετακομίσουν, γιατί ήταν και πολύ μικρός, και από τα νεύρα του όταν βγήκαν από το γραφείο, κλώτσισε την πόρτα. Και τότε οι άνθρωποι της ΤΕΑΟΥ λένε, όπα, εδώ πέρα έχουμε προσωπικότητα, αν μη τι άλλο. Το παιδί αυτό θέλει πολύ να έρθει. Τι κάνουμε? Τον φέρανε. Κανονίσανε σπίτι, κανονίσαν σχολείο, για να μπορέσει το παιδί να γαλουχηθεί στις Ακαδημίες της ΤΕΑΟΥ Βουκουρεστίου. Δείχνει τεράστια προσωπικότητα αυτό για μένα. Με Λουτσέσκου πάντα λες ότι όποιος και να έρθει θα καταφέρει να τον βάλει στο νόημα, στο κλίμα, να πάρει το καλύτερο από αυτόν. Η θέση του αριστερού μπακ ήταν μια θέση που έπρεπε οπωσδήποτε να κλείσει. Οπωσδήποτε. Δεν σημαίνει απαραίτητα ότι σε πρώτη φάση θα πάει ο Αντρέ μπροστά. Όχι, εντάξει. Μέχρι να μπει ούτως ή άλλως ο Ρουμάνος, ο Λουτσέσκου έχει δείξει ότι δεν κάνει εύκολα αλλαγές για να μην διαταράσει την ισορροπία της ομάδας. Περιμένουμε, βλέπουμε, ευχόμαστε φυσικά τα καλύτερα. Ναι. Και από εδώ και πέρα πλέον δεν υπάρχουν κενά στο ρόστερ. Όχι. Νομίζω ό,τι είναι... γίνει από εδώ και πέρα, που πραγματικά πιστεύω ότι θα γίνει, και πιστεύω ότι θα γίνει και με θόρυβο, άλλο ένα μπαμ, το πιστεύω, αλήθεια, το νιώθω. Και εγώ ήθελα, αλλά διάβασα μια συνέντευξη προχθές και έχασα τις ελπίδες μου για κάποιον που ήθελα να έρθει. Και... Α, διάβασες για... ήθελες συγκεκριμένο παίκτη. Ναι. Εγώ δεν έχω στο μυαλό μου κανέναν απολύτως. Δεν έχω θέση. Ναι. Τίποτα. Απλά πιστεύω ακράδαντα ότι μετά την Τετάρτη, Πέμπτη θα έχουμε μεταγραφή. Μακάρι. Το πιστεύω. Α, και εντάξει, εμένα πλήρες μου φαίνεται. Πλήρες είναι, ναι. Ναι, ναι, ναι. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Ξέρεις. Αλλά τελευταία στιγμή πάντα προκύπτουν ευκαιρίες. Ναι. Και πιστεύω ότι θα έχουμε κάποιο νέο. Σου ξαναλέω, δεν ξέρω τίποτα, δεν ξέρω για θέση, δεν ξέρω ποιος μπορεί να είναι, τι μπορεί να είναι. Απλά έχω την αίσθηση ότι θα κάνει μπαμ. Θες να πούμε αυτό για τον Λεβέκ? Ναι, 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 θέλω να το πω αυτό. Βγήκε η φωτογραφία χθες στο Welcome Tosca και έχει το νούμερο 6. Και λες, το 6 δεν είναι κάτι λιμένο, Ειρήνη? Δεν ξέρω πόσοι το θυμούνται ότι είναι κάτι λιμένο, να σου πω την αλήθεια. Είναι ένας παίκτης, δεν ξέρω αν τον έχετε ακούσει. Οι περισσότεροι φατσικά δεν τον ξέρετε σίγουρα. Ο οποίος λέγεται Dorian Λεβέκ. Γάλλος. Το ξέρεις? Ένας Γάλλος ένας είναι, Γάλλος, ναι. Ναι. Πού παίζει? Παίζει κάπου. Πουθενά. Στον ΠΑΟΚ. Ακόμα δεν έχει βρεθεί λύση. Έχει φύγει με άδεια, γιατί και ναι, εδώ ναι, που ήταν, ναι. Τέλος πάντων. Έχει φύγει με άδεια για να βρει ομάδα.
η Αγγελική Νικολούλη είναι η μόνη που μπορεί να το μανατζάρει αυτή τη στιγμή για να βρούμε μια είναι ομάδα. Τραυματίας. Είναι τραυματίας το παιδί. Είχε το νούμερο 6 ο Ντοριάνο Λεβέκ. Ναι. Το πήρε ο Τόσκα. Ό,τι να το ξαραχνιάσει. Τι σημαίνει αυτό, τι συνεπάγεται. Και η ίδια θέση, Και η ίδια θέση. Σου λέει δεν μας βγήκε το πρώτο, θα μας βγει το δεύτερο. Δεν να τώρα. Το εξαγνίσεις και το νούμερο. Σίγουρα. Να φύγουν όλα ξορκισμός. Τα... Μπράβο, να γίνει ένας κανονικός ξορκισμός. Τι άλλο έχουμε για ΠΑΟΚ σήμερα. Εντάξει, η ομάδα πρέπει να κλείσει αυτιά μάτια. Ναι. Να δώσει σημασία στην Τρίπολη, ώστε να μπορέσουμε όλοι από σήμερα το βράδυ και μετά να κοιτάξουμε τη μεγάλη, την πρώτη μεγάλη μάχη, γιατί ωραία και καλά τα καταφέραμε 5 μάτς τώρα, αλλά το μεγάλο μάτς έρχεται την Τετάρτη. Στις 10 το βράδυ είναι ο αγώνας. 10, ναι. Στις 10 με τη Μπενφίκα. Γι' αυτό πρέπει σήμερα να αποστασιοποιηθεί από όλο το κλίμα που υπάρχει γύρω από την ομάδα, από τον κόσμο κυρίως φυσικά, ναι. Να κοιτάξει την Τρίπολη, να κάνει τη δουλειά μέσα στην Τούμπα, όπως το ζήτησε και ο Λουτσέσκου. Θέλω οι παίκτες της Τρίπολης με το που μπουν στο γήπεδο να καταλάβουν από την κερκίδα, από αυτό που θα γίνεται, ότι σίγουρα θα χάσουν. Μα να σου πω κάτι. Φέτος, σε όποιον αγώνα, φιλικό, επίσημο, όπου και να έχουν μπει να παίξουν, είχες ποτέ αμφιβολία? Όχι. Εγώ από εγώ τώρα και στο 0-2 είμαι τόσο άνετη. Είμαι τόσο άνετη. Λέω ότι εντάξει, θα πάμε, θα παίξουν, θα κερδίσουν, τέλος. Δεν έχω αμφιβολίες, δηλαδή. Το είχα πει στην Ελένη πριν, ή σε σένα, δεν θυμάμαι, πριν το μάτς το πρώτο με τη Βασιλεία, ότι φέτος δεν με απασχολούν ούτε τα γούρια. Ναι. Η σιγουριά που βγάζει αυτή η ομάδα δεν με απασχολούν. Ας πούμε, ο Σταύρος ο Κόλκας λέει ότι τη μέρα του αγώνα δεν μαγειρεύει. Ενώ τις άλλες μέρες, το πρωί μέχρι το βράδυ μαγειρεύει. Και μαγειρεύει και πολύ καλά. Μια φορά δεν μας έχει φέρει στο site. Ζήτα του Γιουβέτσι. Κοκκινιστό κρέας με κρυθαράκι, ναι. Ζήτα. Μαγειρεύει και πάρα πολύ νόστιμα. Οι άντρες παραδοσιακά μαγειρεύουν νόστιμα. Ο μπαμπάς μου, δεν έχεις φάει από τον μπαμπά μου, πραγματικά. Και ο δικός μου μαγειρεύει, επειδή είναι και καπετάνιος. Έχει και διαφορετικές εμπειρίες από άλλες κουζίνες και τα λοιπά. Εντάξει. Ξέρει πολύ καλά. Λοιπόν, Λίμπερο 107,4. Σωτήρη, έχει έρθει. Είναι εδώ ο κύριος Γιώργος. Ήρθε επιτέλους. Κύριος Γιώργος Συρίγος, ένας απλός παρατηρητής, για μένα μόνο απλός δεν είναι, το λατρεύω, θα σας κρατήσει συντροφιά και το απόγευμα μέσα από το Λίμπερο 107,4, Σταύρος Κόλκας στην περιγραφή του αγώνα, συντονισμένη, pre-game, Ελένη Μπούντου, Αγάπη Γαβριλίδου, τα πάντα πριν από τον αγώνα, κατά τη διάρκεια του αγώνα και post-game, δηλώσεις, συνεντεύξεις τύπου, μένετε στο Λίμπερο όλη τη μέρα. Μεγάλο ματς σήμερα. Ολημερής και ολυνυχτής. Ολημερής και ολυνυχτής. Και εμείς δίνουμε ραντεβού για αύριο, 10 η ώρα. Σκέψω το αν θες να έρθεις και αύριο. Θα το σκεφτώ, ναι. Δες τα προγράμματά σου, τσέκαρε την ατζέντα σου. Βέβαια. Ραντεβού αύριο 10 η ώρα, Μπουγάτσα με Hangover, στο Λίμπερο 107,4. Μέχρι τότε να περνάτε καλά και καλή επιτυχία. Γεια σας. Γεια σας.